Γεια σε όλους. Καλώς ήρθατε στο House of Nerds. Εδώ θα πέσει η κονσέρβα χειροκρότημα, μου φαίνεται. Γιατί από ενθουσιασμό δεν βλέπω κανέναν. Έχει μπει ο χειμώνας για τα καλά, φοράμε μακριμάνικα. Για να με βλέπετε εμένα με μακριμάνικο, καταλαβαίνετε ότι. Μια από τα ίδια. Ναι. Εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη έχουν γίνει λίγο τα πράγματα. Ναι. Κάνανε λίγο τη υπερβολή βέβαια. Πιο πολύ θεματικοί είμαστε παρά όντως. Ναι, όντως. Κρυώνουμε. Λοιπόν, Πού βρισκόμαστε, Δημήτρη? Βασικά, κάτσε να πούμε ότι μπορεί να τους λείψαμε λίγο. Ναι. Έτσι, κάναμε ένα διάλειμμα για μια εβδομάδα. Είναι λίγο βαριά τα προγράμματά μας. Αλλά επιστρέψαμε δρυμύτεροι και συνεχίζουμε από το 50 μέχρι το 41. Η σημερινή δεκάδα μας θα είναι αυτή και έρχονται δυνατά παιχνίδια. Όχι τα προηγούμενα δεν ήταν δηλαδή, έτσι. Αλλά τώρα θα είναι ακόμα πιο δυνατά. Κάποιοι μας κατηγόρησαν ότι είμαστε υπερβολικά ενθουσιώδεις, ναι. Ακόμα και με τα παιχνίδια που είναι πιο χαμηλά στη λίστα. Τα αγαπάμε αυτά τα παιχνίδια, είναι τα παιδιά μας. Ναι. Όχι, αλλά όντως τα αγαπάμε τα παιχνίδια αυτά και δεν παίζει ρόλο το γεγονός ότι είναι εκατοστάδα. Ξέρεις πόσα παιχνίδια έχει εδώ πίσω που είναι παιχνιδάρες και αναγκάζεσαι να τα βάλεις. Αυτό είναι αλήθεια. Να τα ταξινομήσεις, ας πούμε, έτσι, να τα βαθμολογήσεις. Και όπως είπε και ο Δημήτρης και σε ένα σχόλιο, αλλά το έχουμε ξαναπεί, ανάλογα και τα πόσα παιχνίδια έχεις παίξει. Αν έχεις παίξει 50 παιχνίδια και κάποια ήταν βαλούτες, θα πεις, ξέρεις τι, τα 10, άντε 20, ξέρω εγώ, 25, μπορώ να πω ότι είναι καλά παιχνίδια. Ναι. Αλλά αν παίζεις για πολλά χρόνια και αν παίζεις πολλά παιχνίδια, δηλαδή τώρα εγώ τα κατεγραμμένα μου είναι περίπου 600 κάτι. Ναι. Συν και πόσα χρόνια πιο πριν που έπαιζα που δεν έγραφα plays και τέτοια. Δηλαδή πρέπει να έχω παίξει σίγουρα καμιά 700 ρου. Και εμένα είναι πάνω από 200, οπότε εντάξει, τα 100 εννοείται ότι θα είναι πολύ καλά παιχνίδια, έτσι. Και η αλήθεια είναι ότι νομίζω ότι έχουμε διαφορά οι δυο μας σε αυτό. Μια μικρή παρένθεση. Εσύ παίρνεις και πολύ πιο στοχευμένα παιχνίδια. Πάρα πολύ στοχευμένα. Και πολλές φορές για να πάρεις ένα παιχνίδι το έχεις παίξει κάπου και ξέρεις αν σ' αρέσει. Γιατί το έχω ψάξει πάρα πολύ, έχω δει playthrough, έχω δει τα πάντα δηλαδή πριν το πάρω, δεν παίρνω ποτέ στα τυφλά, ας πούμε, παιχνίδι. Γι' αυτό και δεν πουλάς εύκολα. Δεν πουλάω καθόλου. Όχι απλά εύκολα. Εγώ πουλάω ακόμα και παιχνίδια που μου αρέσουν βέβαια, γιατί κάποια στιγμή δεν θα είναι ο χώρος. Αλλά ναι, εγώ υπήρχε μια περίοδος που έπαιρνα πάρα πολλά και ξέρεις ψηλό ότι να είναι, παιδί μου, να δοκιμάζω, ήθελα να δοκιμάζω και μετά φεύγανε. Εντάξει. Γι' αυτό υπάρχουν και τόσα παιχνίδια. Και αυτό γίνεται. Όπως επίσης, δεύτερη παρένθεση, κάποιοι μου λένε ότι λίγο η λίστα μου είναι λίγο σκορποχώρη. Δηλαδή έχει και από αυτά, έχει και από εκείνα, έχει από εκείνα τα παιχνίδια. Έχω μεγάλη γκάμα. Από είδη παιχνιδιών. Ναι. Έχω μεγάλη γκάμα γιατί παίζω με πολλές διαφορετικές παρέες επί τραπέζια. Δηλαδή δεν έχω μια στάδρα παρέα. Και πολλές παρέες που έχουν διαφορετικά είδη, ας πούμε, τους αρέσουν και διαφορετικά ηλικιακά είναι οι παρέες. Δηλαδή παίζω με άτομα τα οποία είναι 50-55 κλπ. Παίζω όμως και με 15-20 χρονών, ξέρω εγώ. Δηλαδή γι' αυτό είναι η λίστα μου λίγο πιο έτσι. Εντάξει. Μια χαρά. Τελειώσαμε με τις παρενθέσεις. Λοιπόν, πάμε. Ποιος ξεκινάει? Νομίζω ότι στο τελευταίο βίντεο ξεκινούσα εγώ. Ωραία, θα ξεκινήσω εγώ. Νομίζω. Και ό,τι γίνει. Άντε πάμε. Εντάξει. Λοιπόν, νούμερο 50. Νούμερο 50. Έχω ένα παιχνίδι, γιατί έχουμε και τις μαντεψιές μας. Α, ναι, σωστά, το ξεχάσαμε. Έχουμε και τις μαντεψιές μας. Έχω ένα παιχνίδι το οποίο είναι Push Your Luck. Ναι. Ο μηχανισμός του, ο βασικός είναι Push Your Luck. Και έχει να κάνει με τσαρλατάνους. Το πρόδωσες, είπες το μισό. Εντάξει, ρε παιδί μου. Είπες το μισό όνομα του παιχνιδιού. Δεν το έχω στα ελληνικά, αλλά πώς θα το περιγράψεις? Με καζάνια, ξέρω εγώ. Η τσαρλατάνη του Quedlinburg. Ναι, μπράβο. The Quacks of Quedlinburg, όπως είναι στα αγγλικά. Έχει βγει και στα ελληνικά το παιχνίδι. Με κομπογιανίτες θα μπορούσες να πεις. Με κομπογιανίτες, ναι, όντως θα μπορούσα να το πω έτσι. Λοιπόν, είναι ένα παιχνίδι Push Your Luck. Έχεις μια τσαντούλα, έχεις μέσα υλικά. Τη στιγμή που τα βγάζεις τα υλικά παίζουν όλοι ταυτόχρονα. Έτσι. Και έχει το Push Your Luck στοιχείο σε αυτό το παιχνίδι είναι ότι προσπαθείς να μην εκραγεί το καζάνι, ξέρω εγώ, που βάζεις τα υλικά μέσα. Γιατί έχει κάτι υλικά άσπρα, τα οποία όταν φτάσουν σε άθροισμα στο 7, βασικά όταν φτάσουν πάνω από το 7, τότε γίνεται έκρηξη και σταματάς εκείνη τη στιγμή όπου έχεις φτάσει. Οπότε όταν φτάνεις κοντά σε αυτό το νούμερο, πρέπει να αποφασίσεις, τραβάω άλλο από την τσάντα, δεν τραβάω, να το ρισκάρω. Φυσικά στις πρώτες γύρες του παιχνιδιού που γίνεται αυτό το πράγμα είναι και δεν έχεις πάρα πολλά υλικά. Οπότε οι πιθανότητες να τραβήξεις άσπρο είναι μεγαλύτερες. Όμως καθώς περνάνε οι γύροι του παιχνιδιού και παίρνεις και άλλα υλικά και γεμίζει η τσάντα σου, ξέρεις ρε παιδί μου ότι έχεις πιο πολύ πράγμα μέσα. Οπότε
σου δίνει ένα παραπάνω κίνητρο να τραβήξεις και να ρισκάρεις. Πάρα πολύ διασκεδαστικό παιχνίδι. Είναι από τα πολύ αγαπημένα μας παιχνίδια. Ίσως αυτή τη στιγμή είναι σε αυτή τη θέση γιατί έχουμε λίγο καιρό να το παίξουμε. Έχουν έρθει αρκετά παιχνίδια μετά από αυτό. Έχω τα πάντα για αυτό το παιχνίδι, εννοείται. Έχω insert, έχω upgrades, έχω πάρει πάρα πολύ πράγμα. Το έχω αναβαθμίσει δηλαδή και φαίνεται και οπτικά πάρα πολύ ωραίο με αυτά που έχω πάρει. Είναι ένα family παιχνίδι που μπορεί να το παίξει ακόμα και με καινούριους παίκτες. Το έχω παίξει πάρα πολλές φορές με καινούριους παίκτες και σε όλους φαίνεται πολύ ενδιαφέρον αυτό το πράγμα που γίνεται και αυτή η αγωνία που υπάρχει, το βρίσκουν πολύ ενδιαφέρον. Οπότε νούμερο 50, Quacks of Quedlinburg. Πολύ ωραία. Ναι. Νούμερο 50 για μένα είναι ένα καινούριο παιχνίδι το οποίο έπαιξα φέτος. Ένα παιχνίδι το οποίο μου έδειξες εσύ. Όπα, εντάξει, το έχω βρει. Θα το βρει. Ναι. Το οποίο, για να βοηθήσω έτσι λίγο, αλλά να το κάνω κεντρικά δώρικο, δεν έχεις παίξει ακόμα την original version του αυτού του παιχνιδιού. Οκ. Δεν έχω παίξει την original version. Ναι. Είναι το Orleans Draw and Write. Μπράβο. Ναι. Ή αλλιώς όπως είναι ολόκληρο το όνομα, όπως το λέει στο τέτοιο, είναι Joan of Arc, Orleans Draw and Write. Joan of Arc, συγγνώμη, ναι, έτσι. Φανταστικό παιχνίδι, roll and write, draw and write, γιατί ουσιαστικά έχουμε το πουγγί και τραβάμε από μέσα τους εργάτες, όπως είναι και στο κανονικό παιχνίδι το Orleans, τέλος πάντων πώς είναι η προφορά αυτού του ονόματος, που τραβάς εργάτες και στο κανονικό παιχνίδι τους τοποθετείς για να κάνεις τα action. Εδώ λοιπόν τους τραβάς, είναι διαθέσιμοι για όλους ας πούμε τους παίκτες σε κάθε γύρο και παίρνουμε εναλλάξ, αν θυμάμαι καλά. Ένας. Κάποιος, ο πρώτος παίκτης παίρνει πάντα συν ένα. Πάντα συν ένα παίρνει ο πρώτος παίκτης. Παίρνει ένα περισσότερο από τους άλλους. Και εκτός το write που έχεις, δηλαδή που έχεις το ταμπλό σου και γράφεις και κάνεις ό,τι είναι να κάνεις, μου άρεσε πάρα πολύ το γεγονός ότι αγοράζεις τα εξτρά τα κτίρια και τα παίρνεις μπροστά σου και έχεις extra action να κάνεις. Ναι. Δηλαδή εκτός το write στοιχείο έχει και αυτά τα tiles που παίρνεις δίπλα σου. Φανταστικό. Μιμείται πάρα πολύ ωραία τον μεγάλο του αδερφό, ας το πω έτσι, το Orleans, αλλά χωρίς να είναι το ίδιο πράγμα και μ' άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή είναι από τα roll and write, draw and write, αυτό το στυλ τέλος πάντων που χρησιμοποιούμε μολύβι για να γράψουμε, από τα καλύτερα, ναι, όντως. Ναι, είναι από τα καλύτερα. Πάρα πολύ καλό. Και εμένα δηλαδή πια έχει ανέβει πολύ ψηλά στην top δεκάδα μου με τα roll and write, που 11 έχω, αλλά τέλος πάντων έχει ανέβει πιο ψηλά όμως. Έτσι, έχει ανέβει ψηλά αρκετά, ναι, είναι πάρα πολύ καλό. Πολύ ωραίο παιχνίδι, παιδιά. Ειδικά αν σας αρέσουν τα roll and write, draw and write, flip and write, τέλος πάντων, αυτό το στυλ, ψάξτε το, βρείτε το, πάρτε το, δοκιμάστε το. Είναι καταπληκτικό. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Νούμερο 50, Joan of Arc, Orleans, draw and write. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε. Ξεχάσουμε και το Γιάννη. Έχουμε το Γιάννη. Στο νούμερο 50 ο Γιάννης έχει το Newton. Το Newton, το οποίο έχει βγει και στα ελληνικά, να πούμε. Έτσι, δεν το ξέρω. Ναι, έχει βγει από την Κάση. Βεβαίως. Και λέγεται Νεύτον. Όχι, λέγεται Newton. Δεν το έχω παίξει. Ούτε εγώ το έχω παίξει. Ναι. Οπότε ξέρετε, ο Γιάννης πάντα με ένα pin κάτω γράφει στα comments τη γνώμη του για όλα τα παιχνίδια. Θα το δείτε κάτω. Όποιο παιχνίδι ξέρουμε θα σχολιάζουμε και λίγο μεταξύ μας. Λίγο, για να μην τραβήξει πολύ. Λοιπόν, οπότε πάμε νούμερο 49. Λοιπόν, νούμερο 49. Λοιπόν, νούμερο 49 είναι ένα παιχνίδι από την αγαπημένη μου εταιρεία. Aporta Games. Το ξέρετε νομίζω, όσοι παρακολουθείτε τα βίντεο το έχω πει πολλές φορές. Δεν θα το βρεις στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Είναι νομίζω από τα πιο άγνωστα αυτής της εταιρείας. Είναι ένα medium προς λίγο heavy ξερό Euro. Εντελώς. Ξερό Euro. Έχει να κάνει με τσίρκο το θέμα του. Δεν νομίζω. Λέγεται The Magnificent. Δεν έχω ιδέα. Λέγεται The Magnificent, το οποίο να πω ότι μου το είχαν φέρει δώρο. Έτσι. Κάποιοι φίλοι μου, ο Βασίλης Κυρό, γεια σου Βασίλη Κυρό, άμα βλέπεις το βίντεο. Έπιασε το από το δώρο. Ναι. Και δεν ήξερα τίποτα για αυτό το παιχνίδι. Και στην αρχή, ξέρεις, το είδα, μου φάνηκε λίγο περίεργο το art, το οποίο μετά το αγάπησα γιατί είναι λίγο σκοτεινό. Δηλαδή είναι μαύρο το κουτί, ρε παιδί μου, και μέσα οι κάρτες είναι λίγο σκοτεινές, αλλά όσο το έπαιζα λίγο με κέρδισε αυτό το πράγμα, ενώ στην αρχή με ξένησε.
και με κέρδισαν πάρα πολύ το gameplay του. Λοιπόν, δηλαδή, το θέμα του φυσικά δεν το βγάζει. Έτσι, στην ουσία προσπαθείς να οργανώσεις μια παράσταση, ξέρω εγώ, και τα λοιπά σε τσίρκο. Όπως το κάνει και το, πώς λέγεται ένα άλλο βαρύ παιχνίδι που είναι με τσίρκο και έχει κάποιους performer. Το έχει παρουσιάσει ο Σοφίτας τώρα τελευταία. Δεν λες το Tricerion. Το Tricerion, ναι. Εκείνο δεν είναι έτσι. Εκείνο είναι με ταχυδακτυλουργούς. Ταχυδακτυλουργούς. Τέλος πάντων, μοιάζουν όμως ψηλοθεματικά, ας πούμε, λίγο τα συγκρίνουν, αλλά το Tricerion λένε ότι βγάζει λίγο περισσότερο το θέμα του, ρε παιδί μου. Λοιπόν, τι ενδιαφέρον έχει? Έχει σε όλη σου το παιχνίδι 3 γύρους και 12 action. Αυτό, τέλος. Έτσι. Δηλαδή σε κάθε γύρο έχεις 4 action, έχεις 4 κάρτες μπροστά σου. Οι οποίες οι κάρτες αντιπροσωπεύουν ένα action που θα κάνεις βάζοντας ένα ζάρι πάνω. Έχει ζάρι για το παιχνίδι. Ρίχνεις τα ζάρια στην αρχή και ο καθένας επιλέγει από ένα ζάρι, το βάζει πάνω στην κάρτα και κάνει το action με την αξία αυτού του ζαριού. Το πολύ ενδιαφέρον που έχει είναι ότι επειδή έχει χρώματα στα ζάρια, αν βάλεις, ας πούμε, στην αρχή ένα πορτοκαλί ζάρι που έχει μια αξία συγκεκριμένη, αν βάλεις δεύτερο πορτοκαλί, το action. Το δεύτερο που θα κάνεις ενισχύεται από την αξία του προηγούμενου ζαριού που ήταν και αυτό πορτοκαλί. Και έχει και ένα λευκό ζάρι διαφανές, το οποίο είναι πασπαρτού. Και μπορείς να το κάνεις με όλα τα ζάρια. Ποιο είναι όμως το catch εδώ πέρα? Γιατί ωραία, ακούγεται πολύ ωραίο, παίρνω τα χρώματα και τα μπουστάρω κτλ. Ότι η αξία η μεγαλύτερη από το χρώμα που έχεις κάνει μετά το τέλος του γύρου πρέπει να τον πληρώσεις σε νομίσματα. Ωραίο. Οπότε πρέπει να προσέξεις και ούτε να ξεφύγεις πολύ, δηλαδή να βάλεις 2 εξάρια, ας πούμε, εκεί πέρα, έτσι. Ούτε να βάλεις και πολύ χαμηλό για να μπορέσεις να κάνεις περισσότερα action. Γενικά είναι ένα puzzle πολύ καλό το παιχνίδι, στο οποίο πρέπει να μεγιστοποιήσεις τα action σου. Να πω ότι το παίζω κυρίως solo, είναι από τα αγαπημένα μου solo, έχει να φτάσεις σε score, high score, ρε παιδί μου, να φτάσεις. Το έχω φτάσει, παιδιά, το έχω παίξει πάρα πολλές φορές, το έχω φτάσει μία φορά. Είναι πολύ δύσκολο, θέλει και τα 12 action που θα κάνεις πρέπει να είναι μέγιστα. Δηλαδή, άμα κάνεις έστω δηλαδή, έτσι, ένα λάθος κτλ. Είναι ζόρικα τα πράγματα. Είναι για μένα, σαν φαν των Euro, είναι για μένα ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Μάλιστα. Οπότε στη θέση νούμερο 49, The Magnificent. Πολύ ωραία. Νούμερο 49. Στο νούμερο 49 είναι ένα παιχνίδι το οποίο πέρσι ήταν πάλι στη θέση 49. Σταθερά εκεί μένει. Κάποτε ήταν πιο δύσκολο αυτό να γίνει. Ναι, όντως. Είναι πολύ λίγα αυτά που μείναν σταθερά, γιατί όπως είπαμε χρησιμοποιούμε το Pub Meeple και δεν ξέρεις πού ακριβώς θα πέσουν. Λοιπόν, είναι ένα dungeon crawler. Όμως... Καμία σχέση εγώ με Dungeon Crawler, αλλά... και εγώ γενικά δεν παίζω πολλά Dungeon Crawler. Dungeon Crawler, το οποίο είναι με μια διάσημη IP στο διάστημα. Διάσημη IP, Star Wars. Ναι. Δεν στο δίνω τον πόντο. Star Wars, the Dungeon Crawl game. Από το διάστημα πήγαμε στα υπόγεια. Είναι το Star Wars Imperial Assault. Όχι, εντάξει, δεν πρόκειται να το πεις έτσι κι αλλιώς. Το Star Wars Imperial Assault λοιπόν είναι ένα εξαιρετικό dungeon crawler, θα έλεγα. Είναι για... Μου έρχεται η εικόνα του επιτραπεζού στο μυαλό, τώρα που το σκέφτομαι. Ένας εναντίον πολλών, έτσι είναι το παιχνίδι. Υπάρχει βέβαια πλέον και application το οποίο μπορείς να το παίξεις και solo. Είναι ξεχωριστό campaign. Ναι. Είναι άλλο. Το Imperial Assault έχει ένα κουτί μεγάλο το οποίο έχει ένα campaign, έχει και πάρα πολλά expansion που μπορεί κάποιος να πάρει. Λοιπόν, Dungeon Crawler στον κόσμο του Star Wars είναι θεωρητικά στο canon, ας πούμε, στην κανονική ιστορία. Δεν παίζεις όμως την κανονική ιστορία, παίζεις, ας πούμε, κάποιους πιο secondary third χαρακτήρες. Παίζεις δηλαδή παράλληλες ιστορίες με τις βασικές. Και μπορεί να ξεκινήσεις λοιπόν στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Ο ένας παίκτης είναι, να πούμε, ο Imperial, είναι η αυτοκρατορία. Το έχω παίξει μόνο από αυτή την πλευρά. Μόνο την αυτοκρατορία έχω παίξει. Ήμουν, ας πούμε, ο DM του παιχνιδιού. Και από την άλλη μεριά είναι οι Rebels, όπου μπορούν να διαλέξουν χαρακτήρες. Ο Imperial στο συγκεκριμένο παιχνίδι
σαν DM δεν είναι απλά ότι ξέρεις τι, έχω τις οδηγίες και τους λέω τους άλλους τι κάνουνε. Έχω κανονικά κανόνες και εγώ, κανονικά κάνω deploy units, κανονικά έχω κάρτες και έχω διαλέξει με λίγα λόγια, σαν DM δεν κάνεις ό,τι αποφασίζεις εσύ. Ναι. Έχεις ένα class. Σου έχει όρια το Μπράβο, παιχνίδι, έχεις ένα class και ανάλογα αν κερδίζεις τα σενάρια, παίρνεις XP και μπορείς να αγοράσεις καινούριες κάρτες. Δηλαδή και οι δύο πλευρές προσπαθούν από τη μεριά τους να κάνουν το καλύτερο που μπορούν. Τώρα, θα δεις σε αυτό το παιχνίδι εκτός την κλασική μάχη, επειδή ανάμεσα στο Dark Side και στη Light Side, θα εμφανίζονται σε σενάρια, μπορεί να εμφανιστεί ο Luke, ο Darth Vader κλπ. Έχει όλους και τους βασικούς χαρακτήρες. Έχει τα πάντα από βασικούς χαρακτήρες, τα πάντα. Και το παιχνίδι εκτός από Dungeon Crawler μπορεί να παιχτεί και σαν skirmish game. Μπορείς δηλαδή με πόντους να αγοράσεις τα units σου και ο αντίπαλος το ίδιο και να παίξεις ένας V1 σε ένα χάρτη με κάποια objectives κλπ. Εξαιρετικό παιχνίδι, φανταστικά ζάρια, τα οποία πάνω στο ζάρι έχει ζάρια για το attack, έχει ζάρια για το defense κλπ. Και έχουν χρώματα και ανάλογα το πώς βαράει ένας χαρακτήρα σου, έχει το ανάλογο ζάρι. Δηλαδή κάποια ζάρια έχουν πιο δυνατά attacks, αλλά δεν έχουν τόσο καλό range. Γιατί τα ζάρια επάνω έχουν εκτός από τα attacks, έχουν τα surges τα οποία είναι κάτι σαν το mana, να το πω έτσι, για να κάνεις κάποια special powers. Έχουν και αριθμούς και ο αριθμός μπορεί να σου λέει μέχρι πόσο range πετυχαίνεις τον άλλον. Και έχει αρκετά απλούς κανόνες, παίζει εξαιρετικά, αν υπάρχει σταθερή παρέα αξίζει, όπως όλα τα Dungeon Crawler, αλλά επειδή αγαπάω πολύ και το Star Wars, μου άρεσε πάρα πολύ, είναι από τα παιχνίδια που τα έχω λιώσει. Είναι από τα πιο πολυπαιγμένα παιχνίδια της συλλογής μου. Άντε ρε. Ναι. Έχουμε πάρα πολλά plays. Full scale με 5 άτομα. Ναι. Έχουμε πάνω από 60-65 plays, ξέρω. Το έχουμε λιώσει. Ναι. Νούμερο 49 λοιπόν, Star Wars Imperial Assault. Αλλά υποθέτω έχεις καιρό να το παίξεις. Έχω χρόνια. Πρέπει να έχω να το παίξω 4-5 χρόνια. Ναι. Εντάξει. Αλλά είναι ακόμα στη συλλογή, δεν έχει φύγει. Λοιπόν, πάμε στο Γιάννη. Παράξενο για μένα. Νούμερο 49 ο Γιάννης έχει το The Voyages of Marco Polo. Νομίζω ότι εσύ κυρίως θα μιλήσεις γι' αυτό. Εγώ το έχω παίξει μια φορά. Ναι. Εντάξει, έχω ξαναμιλήσει γι' αυτό. Ήταν στα αγαπημένα παιχνίδια της Άννας. Από τα πιο πολυπαιγμένα μας παιχνίδια. Την πρώτη έκδοση την αγαπώ, τη δεύτερη δεν έχω επιχειρήσει να την πάρω. Γιατί είναι πολύ busy το board και το αποφεύγω, αν και λένε όλοι ότι είναι καλύτερο, αλλά εμένα όπως είναι το πρώτο μου αρέσει, έτσι που είναι σφιχτό πολύ, πάρα πολύ σφιχτό δηλαδή. Σας ικανοποιεί και τους δύο? Ναι, όχι, μας αρέσει πάρα πολύ και εντάξει, θα σας πει και λεπτομέρειες ο Γιάννης και την άποψή του, ρε παιδί μου, γιατί είναι σε αυτή τη θέση. Πάντως πολύ καλό παιχνίδι, δεν το έχω πει ακόμα, έτσι, οπότε καταλαβαίνετε ότι μάλλον. Και υπάρχει και στα ελληνικά. Ναι, και υπάρχει και στα ελληνικά φυσικά. Ναι. Από τα πρώτα έτσι βαριά παιχνίδια που έβγαλε η ΚΑΕΣΑ, βαριά σε εισαγωγικά, συνήθως για αυτά που έβγαζε η ΚΑΕΣΑ. Ναι. Έτσι. Ναι, όντως. Λοιπόν, οπότε νούμερο 49 ο Γιάννης, The Voyages of Marco Polo. Για πάνε μας στο νούμερο 48, Δημήτρη. Λοιπόν, νούμερο 48 είναι crossover με το Γιάννη. Με μένα. Ναι, το έχεις πει ήδη. Είναι ένα παιχνίδι για 2 παίκτες. Ωραία. Κάτσε, προσπαθώ να πω κάτι να τον δυσκολέψω λίγο, αν και δεν είμαι πολλά. Μη μου πεις τέτοιο, αυτό που μου πρότεινες. Ποιο? Το να πάρω. Το έχεις πει ήδη αυτό. Το έχω πει ήδη αυτό. Ξέχασα, έχουν περάσει τόσα παιχνίδια. Έχει ζάρια. Έχει ζάρια. Για 2 παίκτες και το έχω πει. Και... Το έχεις. Το έχω και το έχω πει ήδη. Το έχεις πει ήδη. Που καλά θα πάει αυτό. Δεν μπορώ να πω. Είπαμε, να βοηθάμε, αλλά όχι και έτσι. Τώρα χάνουμε το μεταξύ. Είναι μπροστά στο σκορ. Δηλαδή προσπαθώ λίγο να. Πρέπει να είμαι μπροστά. Ναι, είναι μπροστά στο σκορ. Πρέπει λίγο να επανακάψουμε. Γιατί ένα πράγμα να σου πω, πάει, τελείωσε. Θα το βρεις κατευθείαν. Με ζάρια για 2 παίκτες και το έχω πει ήδη. Ναι. Και που διαφεύγει αυτή τη στιγμή τόσο πολύ. Και έρχεται και expansion σύντομα σε αυτό το παιχνίδι. Έλα, ναι. Sky Team. Ναι. Έλα, εντάξει. Άντε, στο δίνω. Ήμουνα τελείως τέτοιο. Ξέρεις, το μυαλό μου πήγε για 2 άτομα, είναι αντίπαλοι, ρε παιδί μου, και είχα φάει σκάλωμα. Sky Team, λοιπόν, νούμερο 48. Έχει πει και ο Γιάννης σε προηγούμενο top 10, από το top 100 παιδί μου, που έχουμε κάνει την άποψή του και έχουμε μιλήσει λίγο γι' αυτό. Γενικά είναι ένα παιχνίδι το οποίο
Μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον από την πρώτη στιγμή που άκουσα γι' αυτό, γιατί είχα παίξει σαν το μηχανισμό του που δεν μιλάμε μεταξύ μας. Θα κάνω το λογοπαίγνιο τώρα για τον Πάνο το Μαχαιρά, ότι το team πρέπει να σκάει την ώρα που... του γύρου. Όχι, Θεέ μου, όχι άλλο, όχι άλλο. Συγγνώμη για αυτό, παιδιά. Λοιπόν, συνεχίζουμε στην κανονική ροή. Συνεχίζουμε. Καλησπέρα σας, καλή βραδιά. Λοιπόν, και αυτό που δεν μιλάμε μεταξύ μας, όπως το είχαμε, το έχω ζήσει και λίγο και στο The Crew. Ναι. Εμένα μου αρέσει σαν μηχανισμός. Σε κάποιους δεν αρέσει. Έτσι, δεν αρέσει σε κάποιους γιατί, ρε παιδί μου, στην ουσία όταν παίζουν επί τραπέζιο θέλουν να είναι σε θέση να μπορούν να μιλάνε και να μην είναι. Μιλάς ανάμεσα στους γύρους, έτσι. Ναι, όταν κάνεις το πλάνο σου πριν παίξεις. Έτσι. Οπότε αυτό μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Βγάζει νόημα την ώρα που παίζεις. Έχει λογική όλο αυτό το πράγμα που γίνεται. Προσπαθείς να μην ρίξεις το αεροπλάνο σου. Πολλές φορές δεν είναι εφικτό αυτό. Μπαίνουν πολλοί κίνδυνοι μέσα. Έχει πολλά modules στο παιχνίδι και αέρας και να σου τελειώσουν τα καύσιμα. Προσπαθείς να μην σου τελειώσουν τα καύσιμα, να διώχνεις αεροπλάνα με ασυρμάτους. Ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Νομίζω αυτή τη στιγμή είναι από τα καλύτερα two-player game που υπάρχουν εκεί έξω. Hot take τέτοιο είναι. Το παιχνίδι το συγκεκριμένο είναι πολύ love it or hate it. Δεν είναι ποτέ στη μέση. Ναι, δεν είναι ποτέ στη μέση. Ή θα σου αρέσει ή δεν θα σου αρέσει. Ναι, δεν υπάρχει. Και εγώ μόνο τέτοια σχόλια. Και εγώ μόνο τέτοια σχόλια έχω ακούσει γενικά. Αλλά εντάξει, σε πολλά παιχνίδια ισχύει αυτό. Όχι μόνο σε αυτό. Οπότε νούμερο 48, Sky Team. Πολύ ωραία. Τσιμπήστε το. Και σε αρκετά καλή τιμή. Πολύ οικονομικό παιχνίδι. Νούμερο 48. Ένα παιχνίδι το οποίο πέρσι ήταν στη θέση 70. Ανέβηκε 22 θέσεις. Okay. Είναι από τα λίγα που προς το παρόν. Τέτοιο, από εδώ και πάνω θα έχουμε μερικές αυξήσεις. Ναι. Αλλά αυτό νομίζω ότι είναι από τα παιχνίδια που έχουν από τις μεγαλύτερες τέτοιες. Έχω κι άλλα βέβαια. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα βοηθήσω με ένα σχόλιο τέτοιο. Θα έπρεπε να είναι για ένα παίκτη. Το συγκεκριμένο παιχνίδι. Πολλά θα έπρεπε να είναι για ένα παίκτη. Τόσο πολλά. Υπάρχουν έχει ένα που λέει ότι παίζεται μέχρι 6, αλλά θα έπρεπε να είναι για έναν. Ούτε καν. Όχι. Άντε. Garfield Games. Garfield Games. Εντάξει. Είναι το Hadrian's Wall. Μπράβο. Είναι το Hadrian's Wall. Okay. Ένα εξαιρετικό flip and write παιχνίδι. Δεύτερο σε αυτή τη δεκάδα. Ναι. Όντως. Όντως δεύτερο. Εξαιρετικό flip and write παιχνίδι. Παιχνίδι το οποίο θα έπρεπε να είναι για έναν παίκτη. Θα έπρεπε να είναι πιο οικονομικό. Ξεκάθαρα. Δηλαδή τώρα 50 και 60 ευρώ που είχε αρχική τιμή και νομίζω ακόμα τόσο έχει 54-55 ευρώ έχει. Όχι. Και θα έπρεπε, δεν ξέρω αν θα το κάνουν σε επόμενη έκδοση, το official campaign solo να υπάρχει μέσα. Που είναι τίποτα, είναι μια α4 σελίδα. Δηλαδή θα έπρεπε να υπάρχει μέσα. Το παιχνίδι είναι φανταστικό. Είναι αυτή η ικανοποίηση που σου δίνουν αυτά τα παιχνίδια που ξέρεις τι, ξεκινάς, σου δίνει κάποια resources, να έχεις στην αρχή κάποιους εργάτες, υποτίθεται τι έχεις, και λες ρε παιδί μου, έχω διαθέσιμες 5 κινήσεις αυτό το γύρο. 6, 4. Έχω τόσα action. Όταν ξεκινάς και βάζεις τις κινήσεις σου και κάνεις αυτό που είναι να κάνεις και αρχίζεις και συμπληρώνεις επάνω στο χαρτί σου, τελείωσε. Εκεί αρχίζουν τα combo. Το ένα action ξεκλειδώνει το άλλο. Το ένα σου δίνει ένα δεύτερο, το άλλο σου δίνει ένα τρίτο. Και από εκεί που είχες 5-6, έχεις κάνει 25-26 στο γύρο σου action και λες πω, τι γύρος ήταν αυτός. Ναι. Και το θεματικά είναι ότι χτίζουμε το τείχος του Αδριανού, προσπαθώντας να σταματήσουμε τις ορδές των βαρβάρων καθώς πάνε να μπουν στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Το θέμα είναι, θα μπορούσε να είναι και κάτι άλλο, δεν παίζει καν πιο ιδιαίτερο ρόλο. Ναι. Παρ' όλα αυτά έχει πολύ ωραία εικονογράφηση. Είναι από τα παιχνίδια της Garfield Games που έχουν εικονογράφηση που μου αρέσει. Εντάξει, ίδιος σχεδιαστής είναι. Ναι, αλλά έχει διαφορετικό ύφος. Ναι. Σε σχέση ας πούμε με τα Raiders και τα Paladins και αυτά. Φανταστικό παιχνίδι, παιδιά, βγάζει... Είναι λίγο βαρύ. Για flip and write είναι από τα πιο βαριά παιχνίδια εκεί έξω. Θέλει λίγο προσοχή στο rulebook. Δεν είναι δύσκολο. Είναι περίεργος ο τρόπος που περιγράφει τα πράγματα. Δηλαδή θα μπορούσε να είναι λίγο πιο ξεκάθαρο. Αλλά φανταστικό, όποιος τους αρέσει και πάλι όπως είπα πριν για το Orleans, εδώ ένα βήμα παραπάνω. Εξαιρετικό. Αξίζει. Φανταστικό.
το πολύ παίξτε το με 2 άτομα. Αλλά στην πραγματικότητα δεν χρειάζεται. Δηλαδή είναι για solo. Ναι, είναι για solo. Δηλαδή κάνω τα πράγματα που αυτό να κάνω. Αυτό είναι αλήθεια. Το μόνο interaction που έχει το παιχνίδι είναι όταν περιμένει τον άλλο να τελειώσει το γύρο του για να πάτσει τον επόμενο. Ναι, δεν υπάρχει. Πραγματικά δεν υπάρχει άλλο. Ναι. Θεωρητικά από την τράπουλα του αλουνού που έχει ανοίξει κάποια κάρτα, βλέπει υποτίθεται για να πάρει ένα τέτοιο. Δεν παίζει καθόλου ρόλο τίποτα. Αυτό. Νούμερο 48, Hadrian's Wall. Ωραία. Νούμερο 48 του Γιάννη είναι το Legacies. Λοιπόν, το Legacies έχει κάνει και multiplayer playthrough. Ο Γιάννης και solo playthrough. Νομίζω ότι ξέρω ποιο είναι τώρα το εξώφυλλο. Είναι με έναν τύπο απ' έξω, δεν θυμάμαι τώρα ποιος είναι ο τύπος που έχει απ' έξω, αλλά από ό,τι ξέρω που μου έχει μιλήσει ο Γιάννης, είναι ένα παιχνίδι heavy, euro, οικονομικό. Okay. Έτσι. Το οποίο το είχε πάρει, αν θυμάμαι καλά, Kickstarter και του άρεσε πάρα πολύ. Okay. Η γνώμη του στο pin. Στο pin comment. Στο pin. Λοιπόν, πάμε. Ευθύς αμέσως το 47. 47. Λοιπόν, είναι δεύτερο crossover με τον Γιάννη. Όπα. Και είναι και crossover. Αρχίσαν τα crossover. Μόλις μπήκαμε στην 50, αρχίσανε. Σε κάποια πράγματα είμαστε πολύ κοντά και μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο. Δηλαδή, είναι το δεύτερο πράγμα που είμαστε πολύ κοντά. Και είναι crossover σε αυτή τη δεκάδα που είπες μόλις τώρα. Το Orleans. Ναι. Είναι το Joan of Arc. Draw and Write. Έτσι. Οπότε δεν θα πω πάρα πολλά πράγματα. Τα έχετε ακούσει ήδη από τον Γιάννη. Το έχω παίξει πάρα πολλές φορές. Solo. Πλαστικοποίησα και τα χαρτιά τώρα για να μπορώ να παίζω περισσότερο ρε παιδί μου. Εγώ δεν έχω παίξει το κανονικό. Το Orleans. Ωραία. Κακός. Κακός δεν το έχω παίξει. Έτσι. Πάντως, αυτό με κέρδισε από την πρώτη στιγμή. Και προσυπογράφω ότι είπε ο Γιάννης, αυτό που θέλω να προσθέσω είναι ότι μου αρέσει πάρα πολύ σε αυτό το παιχνίδι το racing στοιχείο που έχει. Γιατί έχει και racing στοιχείο να προλάβεις κάποια πράγματα. Για να προλάβεις κάποια πράγματα. Γιατί αυτά τα πράγματα που θα προλάβεις, οι υπόλοιποι τα σβήνουν. Ναι. Οπότε είναι ένα roll and write που έχει interaction με τους παίκτες. Δηλαδή δεν είναι ένα. Μπορεί να το παίζω κυρίως solo, αλλά και να το παίξεις με. Το έχω παίξει και με 3 παίκτες, το έχω παίξει και με 2 παίκτες και παίζει παιδιά πάρα πολύ ωραία. Συν τα tiles που θα πάρεις από κάτω. Ό,τι tile πάρεις, τελείωσε, το έχεις εσύ μόνο. Ναι. Έφυγε από την αγορά. Δηλαδή, τους κόβεις και τους άλλους παίκτες και με αυτά που θα πάρεις. Γιατί βλέπεις τι κάνουν, μπορεί να βλέπεις τι θέλουν πολλοί να πάρουν και να τους το πάρεις μόνο και μόνο για να τους τη χαλάσεις, ρε παιδί μου. Και τώρα που πεις για το interaction, ακόμα και όταν διαλέγεις εργάτη. Γιατί οι εργάτες είναι κοινό το pool. Ναι, και οι κάρτες και οι εργάτες γίνεται αυτό το πράγμα. Οπότε μιλάμε τώρα για ένα roll and write που δεν το κάνουν πολλά αυτό το πράγμα. Έτσι. Δηλαδή έχει την αίσθηση κανονικού επιτραπέζιου. Έτσι. Την έχει αυτή την αίσθηση που μπορείς να παίξεις με πολλούς παίκτες και να σου βγάλει ρε παιδί μου μια ευχαρίστηση που μπορεί να την πετυχαίνεις μόνο σε tabletop ας πούμε, games. Πολύ καλό, από τα κορυφαία μου roll and write. Λίγα ακόμα plays και νομίζω θα είχε ανέβει παραπάνω. Που από τότε που έχω κάνει τη λίστα η αλήθεια είναι ότι έχω περισσότερα plays. Οπότε γιατί τη λίστα έχω καιρό που την έχω κάνει, οπότε μπορεί να ήταν και πιο πάνω. Οπότε νούμερο 40. Τι είμαστε? 8. Όχι, 47. 47. Joan of Arc, Draw and Write. Λοιπόν, νούμερο 47 είναι ένα παιχνίδι το οποίο πέρσι ήταν στη θέση 25, έπεσε 22 θέσεις. Ένα παιχνίδι το οποίο είχαμε μιλήσει μαζί για αυτό στα Hidden Gems, αν δεν κάνω λάθος. Okay. Και έχει να κάνει με ένα κομμάτι της ιστορίας της Αμερικής. Δεν θυμάμαι. Έχει καιρό που το κάναμε το βίντεο. Ναι. Είναι το Plains Indian War. Ναι. Πιθανόν δεν το ξέρεις καθόλου το παιχνίδι. Δεν το ξέρω, όχι. Το Plains Indian War λοιπόν είναι ένα παιχνίδι το οποίο μου το είχε μάθει ο Μανολιός σε μια από τις εκδρομές που κάνουμε με τους φίλους Γιάφκας. Φανταστικό παιχνίδι. Μ' αρέσει πάρα πολύ το γεγονός ότι έχει mode 2 εναντίον 2. Είναι από τα πράγματα που μου αρέσουν στα παιχνίδια. Δεν το έχουν πολλά αυτό. Δεν το έχουν όντως πολλά. Όταν υπάρχουν, δηλαδή χωριζόμαστε σε 2 ομάδες και είμαστε 2 εναντίον 2, το θεωρώ φανταστικό σε ένα επιτραπέζιο. Στο Plains Indian War λοιπόν έχουμε τους Αμερικάνους οι οποίοι προσπαθούν να μπουν στα εδάφη των Ινδιάνων, προσπαθούν να φτιάξουν τον σιδηρόδρομο και προσπαθούν γενικά να απικήσουν στην Αμερική.
Και έχουμε τους Ινδιάνους, οι οποίοι προσπαθούν να τους διώξουν από τα εδάφη τους, να μην επιτρέψουν να προχωρήσει η ανάπτυξη του πολιτισμού, ας πούμε, για όλο αυτού του πράγματος στα μέρη τους και τους διώξουν, ας πούμε, με το έτσι θέλω, από τα εδάφη τους. Παιχνίδι της GMT, παιχνίδι που για GMT έχει πολύ καλή παραγωγή. Τώρα μπορεί κάποιος να το δει και να πει ρε φίλε, κυβάκια και τέτοια έχει. Να θυμίσω ότι η GMT δεν έχει ούτε κυβάκια στα παιχνίδια της, είναι token χάρτινα. Παρ' όλα αυτά έχει ένα πολύ ωραίο χάρτη. Έχει πολύ ωραίες μεγάλες κάρτες που έχουν τα event επάνω κλπ. Εμφανίζονται ιστορικά πρόσωπα επάνω στις κάρτες, στα event, δηλαδή με πολύ ωραίο τρόπο δείχνει το θέμα του και μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό. Μάλιστα, εγώ το είχα κάνει και λίγο role-playing έκανα την ώρα που έπαιζα, γιατί μ' άρεσε πάρα πολύ το παιχνίδι. Και έτσι έχει. Ακόμα και η μάχη του είναι πολύ απλή, είναι με ζάρι, αλλά το τι θα συμβεί, το ότι μπορεί να σκοτωθεί κάποιος, το ότι μπορεί να οπισθοχωρήσει, δεν μπορείς πάντα να υπολογίσεις τι ακριβώς θα συμβεί στη μάχη, ενώ πας, ας πούμε, ρε παιδί μου, πιο δυνατός, ξέρεις, μαζεύεις στρατεύματα, λες τώρα θα πετάξω πιο πολλά ζάρια, πάμε να τους πάρουμε φαλάκι. Και τυχαίνεις τα ζάρια σου, δεν πετυχαίνεις να χτυπήσεις, αλλά πετυχαίνεις απλά να τους διώξεις μια θέση πίσω. Και εκεί μπορεί να βρεις την τύχη σου, γιατί στον επόμενο γύρο μπορεί να μαζευτούν αυτοί και να ορμήξουν σε σένα. Έχει εξαιρετικό πανέλα, πολύ ωραίο παιχνίδι, σε 2 ωρίτσες περίπου παίζεις μια εξαιρετική παρτίδα. 2-2 νομίζω ότι είναι το καλύτερο mode για το παιχνίδι. Ενδιαφέρον μου ακούγεται. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Νούμερο 47. Plains Indians War. Λοιπόν, νούμερο 47 του Γιάννη. Ντροπή Γιάννη, μόνο αυτό έχω να πω. Οπα. Για το νούμερο 47 σου που βλέπω. Είναι το Underwater Cities. Τι! Στο 47! Τον δικαιολογώ, γιατί έχει πολλά χρόνια να το παίξει. Δεν το έχει στη συλλογή του και έχει πολλά χρόνια να το παίξει. Οπότε τον δικαιολογώ. Δηλαδή και μόνο που έφτασε σε αυτή τη θέση, τόσα χρόνια που έχει να το παίξει, νομίζω είναι. Δεν δικαιολογείς. Λοιπόν, τι να πούμε τώρα για το Underwater Cities. Άστο, μην πεις τίποτα. Δεν θα πω τίποτα. Άλλη φορά. Θα έρθει το κατάλληλο βίντεο. Θα έρθει το κατάλληλο βίντεο γι' αυτό και για τους δυο μας. Έτσι, καταλάβατε τι εννοώ. Σταμάτα. Λοιπόν, οπότε πάμε. Νούμερο 46. Νούμερο 46. Αχα, νούμερο 46. Λοιπόν, νούμερο 46 είναι ένα παιχνίδι που θα το αγοράσω κάποια στιγμή. Οπα. Μετάνιωσα που δεν το είχα παίξει τόσο καιρό, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι από τα παιχνίδια που έχουν όλα αυτά τα στοιχεία που μου αρέσουν. Το είχα παίξει στον Πάνω το Μαχαίρα. Ναι. Και είναι της CGE, Czech Games Edition, ναι. Δηλαδή. Από τα πιο εμπορικά της παιχνίδια τα τελευταία χρόνια. Ναι, τώρα λίγο ακόμα θα ήθελα κάτι έτσι. Δώσε λίγο. Από τα Euro που αρέσουν στο Σαλτέα. Πολύ λίγα Euro αρέσουν στο Σαλτέα. Προσπαθώ να λέω generic πράγματα, μπας και να μην το βρει. Το κρύψει τελείως. Ναι, να μην το βρει. Τι άλλο να πω. Άντε, αφού δεν θες να το πεις. Έχει worker placement. Έχει deck building. Κάτσε. Το Arnak. Ναι. Ξέρεις γιατί πήγε το μυαλό μου, στο Arnak. Δεν θυμόμουν ότι είναι τη CG. Ναι, τη CG είναι. Οκ. Λοιπόν, Lost Ruins of Arnak. Τα ερείπια του Arnak. Και αυτό και στα ελληνικά. Παιδιά, τι να πω. Το έπαιξα στον Πάνω και κατευθείαν ανέβηκε εδώ που βλέπετε. Έτσι, δηλαδή έλεγα γιατί δεν το έχω πάρει. Μ' άρεσε πάρα πολύ, έχει όλα αυτά τα... Έχει στοιχεία αγαπημένα μου worker placement, φυσικά, το οποίο όμως το worker placement που έχει είναι, πώς να το πω, λιψό. Δηλαδή, ενώ είναι πολύ σφιχτό το worker placement, δεν έχεις πάρα πολλούς εργάτες για να βάλεις, έτσι όπως είναι σε κάθε παιχνίδι, έχεις πολύ λίγους εργάτες κάθε γύρα, αλλά επειδή μπορείς να κάνεις άλλα πράγματα, όπως είναι τα track που είναι να ανέβεις, ξέρω εγώ, κτλ. Και προσπαθείς να φτιάξεις και τον deck σου, ας πούμε, συνέχεια. Μ' άρεσε όπως κυλούσε, μ' άρεσαν τα κόμπο που αρχίζουν και γίνονται κατά τη διάρκεια των πιο μεγάλων γύρων. Ναι, εννοείται. Μπορεί δηλαδή να έχεις μια γύρα που να γίνεται κόμπο στο κόμπο και όταν γίνεται αυτό, εγώ ξέρετε κάτι παθαίνω, δεν ξέρω, μ' αρέσουν πάρα πολύ. Μπορεί οι 4 πρώτοι γύροι του παιχνιδιού να κρατήσουν μια ώρα
και ο 5ος γύρος του παιχνιδιού να κρατήσει 45 λεπτά. Ναι. Δηλαδή, Κάπως έτσι, ναι. Οπότε... 5 δεν είναι, 5 γύρι είναι. Νομίζω, δεν θυμάμαι, νομίζω 5 γύρι είναι. Είναι το μόνο μου πρόβλημα σε αυτό το παιχνίδι. Δεν υπάρχει πρόβλημα σε αυτό το παιχνίδι, θα είναι πολύ γενικό αυτό που θα πω. Είναι ότι, ρε παιδί μου, το έβγαλε στα ελληνικά. Επειδή έχει λίγο κείμενο πάνω, όχι ότι έχω θέμα με τα αγγλικά, θα μου άρεσε πολύ, ρε παιδί μου, να το πάρω στα ελληνικά για να στηρίξω, ας πούμε, για το τέτοιο. Αλλά ρε, εσύ έχει βγάλει κάποια expansion τα οποία λένε ότι είναι εξαιρετικά. Και δεν θα βγουν. Ναι, είναι εξαιρετικά. Ισορροπούν ακόμα περισσότερο, ας πούμε, το παιχνίδι. Βάζουν κάποιους leaders μέσα που έχουν ιδιότητες κτλ. Ναι. Έχει και ασύμετρα. Είναι πολύ κρίμα. Το έχουμε πει πολλές φορές που ελληνικές εταιρείες δεν βγάζουν στα ελληνικά expansions, ρε παιδί μου. Ναι. Είναι πολύ κρίμα. Είναι πολύ λίγα τα παιχνίδια που έχουν βγει και τα expansions στα ελληνικά. Και είναι και ο βασικός λόγος που εγώ έχω λίγα ελληνικά. Παίρνω ελληνικά τα οποία δεν έχουν expansion. Για να το πω έτσι. Shout out σε όλες τις εταιρείες παραγωγής. Πλέον ο περισσότερος κόσμος αγοράζει και όλα τα expansion ενός παιχνιδιού. Ναι, πρέπει. Πρέπει δηλαδή σε κάποια παιχνίδια πρέπει. Δεν λέω σε όλα, αλλά σε κάποια πρέπει. Λοιπόν, οπότε νούμερο 46, Lost Ruins of Arnak. Πολύ ωραία. Ένα παιχνίδι το οποίο δεν βρίσκεται στη δικιά μου λίστα σίγουρα. Δεν είμαι ιδιαίτερος φαν του παιχνιδιού. Ναι. Το έχεις παίξει, Ναι, το έχω παίξει αρκετές, 3-4 φορές σίγουρα. Ενδιαφέρον. Μ' άρεσε γενικά, όχι τόσο να ξετρελαθώ για να μπει σε μια λίστα. Ναι. Λοιπόν, νούμερο 46. Ένα all-time classic. Να πω καταρχήν ότι είναι πρώτη φορά στη λίστα, γιατί φέτος το παίξα πρώτη φορά. Δεν το δείξα εγώ. Όχι, δεν μου το δείξες εσύ. All-time classic. Το ξέρω. Ναι, φαντάζομαι. Νομίζω πως ναι. Και all-time classic κιόλας. All-time classic. Έχει εξάγωνα, έχει και ζάρια. Castles of Burgundy. Μπράβο. Τα κάστρα της Βουργουνδίας. Κατευθείαν. Castles of Burgundy. Λοιπόν, ένα φανταστικό παιχνίδι, το οποίο παρότι έχει ζάρια δεν έχει ιδιαίτερη τύχη. Δεν το έχω παίξει. Δεν το έχει παίξει. Το πιστεύεις? Νόμιζα ότι το έχει παίξει. Δεν το έχω παίξει. Έχω το Castles of Tuscany. Είναι απλοποιημένη εντελώς version και είναι ένα φιλεράκι πολύ ωραίο που. Αλλά ναι, θέλω πολύ να το δοκιμάσω. Απορώ πως δεν το έχω. Είναι από τα παιχνίδια που λέω γιατί δεν το έχω δοκιμάσει. Είμαι σίγουρος ότι θα μου αρέσει. Εγώ το παίξα σε ψηφιακή μορφή και μ' άρεσε πολύ και ανέβηκε έτσι τόσο. Και πρόσφατα το πήρα και σε κανονική. Να το παίξουμε. Άρα κάποια στιγμή θα παιχτεί. Ναι. Ένα παιχνίδι το οποίο με τα ζάρια μας ουσιαστικά επιλέγουμε και κάνουμε κάποια action σε συγκεκριμένα εξάγωνα τα οποία βγαίνουν. Το καθένα έχει ειδικές ιδιότητες. Όταν βάζεις μαζεύεις ουσιαστικά, κάνεις ένα set collection από κάποια πράγματα, κάποια άλλα σου δίνουν κατευθείαν μια ικανότητα. Έχεις, ας πούμε, προσπαθείς να κάνεις κάποιο είδους objectives, δηλαδή προσπαθείς να κάνεις τα πράγματα έτσι ώστε να σκοράρεις τους πιο πολλούς πόντους. Άρα στο δουκάτο σου, ας πούμε, ένα τέτοιο έχεις, ένα δουκάτο που μπροστά σου βάζεις τα διάφορα πράγματα, προσπαθείς να τα δομήσεις με τέτοιο τρόπο ώστε να βγάλεις το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Φυσικά αυτό πάντα δεν είναι εύκολο, γιατί είναι κοινό το pool, άρα μπορεί να σου παίρνουν πράγματα τα οποία τα ήθελες εσύ, αλλά όσο προχωράς, βρίσκεις τρόπο να αλλάζεις το ζάρι σου. Γιατί κάποιος θα πει, ξέρεις τι, ήθελα να κάνω ένα συγκεκριμένο action με το νούμερο 6, με το νούμερο 5 και δεν μου ήρθε. Υπάρχουν τρόποι, έχεις τους τρόπους έτσι ώστε να αλλάζεις το ζάρι σου, να τα πειράζεις όλα. Φανταστικό παιχνίδι, θέλει εμπειρία όμως, θέλει παρτίδες για να καταλάβεις και να βλέπεις πώς θα γίνει αυτό το πράγμα μπροστά σου, γιατί ουσιαστικά είναι ένα puzzle που φτιάχνεις μπροστά σου, που λύνεις μπροστά σου. Και μπορεί οι διαφορές να είναι τεράστιες αν κάποιος ξέρει το παιχνίδι. Στο σκόρ, ναι, στο σκόρ. Δηλαδή, μπορεί ο άλλος να κάνει 200 πόντους, 220 πόντους και εσύ να είσαι στους 70 και να λες τι καλά που τα πήγα, και στο τέλος να λες, όπα, τι έγινε τώρα, γιατί έτσι. Ναι, αλλά μας αφήσει ικανοποίηση στο τέλος. Ναι, όχι, σας αφήνει πολύ, πολύ ικανοποίηση, γιατί μπαίνει, κουμπώνει κάτι στη θέση του. Και όλα τα άλλα, ας πούμε, να το πω έτσι, που ταιριάζουν, λες, κοίταξε τι ωραία που το έφτιαξα. Τώρα περιμένω να μου έρθει και εκείνο το πράγμα, ξέρω εγώ. Περιμένω τα πρόβατα, ξέρω τι περιμένεις εκεί να έρθει. Και το περιμένεις, και άμα το πάρει ο άλλος πριν από σένα, αρχίζει. Να πούμε ότι είναι ενός σχεδιαστή που έχει ένα πρόβλημα γενικά, έτσι. Είναι λίγο βλαμμένος, όπως λέω εγώ, ο Στέφαν Φέλτ, έτσι. Γιατί έχει βγάλει πάρα πολλά παιχνίδια ο Στέφαν Φέλτ. Αυτό είναι το πιο γνωστό νομίζω, του παιχνίδι. Και το αποκορύφωμά του, νομίζω, γενικά. Αλλά γενικά έχει τόσο διαφορετικά παιχνίδια. Τόσο, έτσι, δηλαδή το ένα είναι διαφορετικό, ρε παιδί μου, από το άλλο. Αλλά πάντα έχουν έτσι. Μπορεί να σου βγάλει το πιο heavy Euro και να σου βγάλει και το πιο, ας πούμε, light. Έτσι.
Το Castles of Burgundy έχει εύκολους κανόνες, έχει δύσκολο τρόπο να παίξεις. Ναι, δηλαδή, όντως να έχει σημασία αυτό που κάνει στο placement. Ναι, εντάξει. Και τι ήθελα να πω, υπάρχουν πλέον 3 εκδόσεις στο παιχνίδι, απλά έτσι σαν πληροφοριακά. Η τελευταία που είναι μια τεράστια κουτάρα, ας πούμε, πολύ deluxe edition και τέτοια, έχει διάφορα. Αλλά όποια και να πάρετε παίζει ακριβώς το ίδιο. Η τελευταία είναι για γερά πορτοφόλι. Ναι. Νούμερο 46, The Castles of Burgundy. Λοιπόν, νούμερο 46 του Γιάννη είναι ένα παιχνίδι που, παιδιά, δεν το ξέρω καν ούτε ο Γιάννης, λογικά. Λέγεται For Against Darkness. Γιάννη, δεν έχω ιδέα. For Against Darkness. Ποιο παιχνίδι είναι αυτό. Καν Dungeon Crawler είναι, φαντάζομαι κάνα fantasy Dungeon Crawler. Ναι, έχει orcs, λογικά. Orcs και... Ξέρω. Orcs, νάνους και εξωτικά, τα κλασικά. Λοιπόν, οκ, οπότε, συνεχίζουμε. 45 μεσχέ. Νούμερο 45. Φτάσαμε στην τελευταία σελίδα εδώ πέρα της φωτοτυπίας μου, έτσι που φτάνει μέχρι το νούμερο 1. Νούμερο 45. Λοιπόν, είναι ένα παιχνίδι από τους αγαπημένους μου σχεδιαστές από την αγαπημένη μου εταιρεία. Απόρτα πάλι. Δεν είναι απόρτα, είναι το, ξέρω. Είναι το παρακλάδι τους. Ναι. Που λέγεται Chili Fox. Okay. Chili Fox Games. Δεν έχουν βγάλει πάρα πολλά. Είναι πολύ μικρή εταιρεία αυτή. Είναι ένα παιχνίδι που με το που το είδα το εξώφυλλο, είδα το θέμα του. Come together. Ναι, είναι αυτό. Ήταν το νούμερο 1 στα Hidden Gem μου. Αν έχετε δει το βίντεο που έχω κάνει με τον Γιάννη. Το θέμα του είναι φυσικά για συναυλία Woodstock με χίπηδες. Δεν υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια επιτραπέζια. Τώρα έβγαλε Devir ένα άλλο, το Rock Hard, ας πούμε, που έχει τέτοια σχέση με συναυλία, είσαι μουσικός, ξέρω εγώ κτλ. Και έχει έτσι μια θεματικότητα, αλλά δεν ξέρω πώς παίζει, να σου πω την αλήθεια. Οπότε φυσικά δεν το πήρα έτσι. Κοίταξα πρώτα μηχανισμούς. Μπορεί να είμαι λίγο προκατηλημένος με τους συγκεκριμένους, αλλά πάντα θα κοιτάξω τι παίζει. Και είχε worker placement. Sucker. Οπότε είμαι sucker για worker placement. Αλλά εδώ το κάνει με έναν διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, στην ουσία προσπαθείς να οργανώσεις τη συναυλία σου και προσπαθείς να πάρεις κάποιους μουσικούς, να τους κάνεις, δηλαδή να τους προσλάβεις και να τους βάλεις μετά να παίξουν πάνω στη σκηνή. Οπότε υπάρχουν 4 τοποθεσίες πάνω στο board και βάζεις ρε παιδί μου εργάτη, κλείνεις φυσικά την τοποθεσία εκεί όταν βάζεις εργάτη. Κάποιες τοποθεσίες, ξέρω εγώ, μπορεί να θέλουν έναν εργάτη, άλλες 2, άλλους 3. Οπότε προσπαθείς να τους διαχειριστείς εσύ όσο καλύτερα μπορείς. Κάνεις το μικρό action που έχει πάνω, αλλά δεν παίρνεις την κάρτα εκείνη τη στιγμή. Θα πρέπει κάποιος από τους υπόλοιπους να ενεργοποιήσει με ένα ξεχωριστό action εκείνη την περιοχή για να μπορέσεις να πάρεις αυτές τις κάρτες. Οπότε το timing που θα βάλεις τον εργάτη σου και θα μπεις και θα το κάνεις παίζει πάρα πολύ σημασία, γιατί εσύ θες γρήγορα να πάρεις κάποιους να κάνεις, ας πούμε, τη συναυλία, να βάλεις τον κόσμο να δει τη συναυλία, γιατί κάτι τέτοιο γίνεται στο παιχνίδι, και μπορεί ο άλλος να μην ενεργοποιήσει ποτέ αυτή την περιοχή. Ή μπορείς να την ενεργοποιήσεις και εσύ ο ίδιος, αλλά περιμένεις να βάλουν και άλλοι πάνω, γιατί θα σου μπουστάρει κάποια πράγματα. Άμα είναι και άλλοι στην περιοχή που είσαι και εσύ. Πολύ έξυπνο. Έχω πει ότι αυτή η εταιρεία βάζει έξυπνους μηχανισμούς. Έχει διαφορετικούς μηχανισμούς σε κάθε επιτραπέζιο, γι' αυτό μου αρέσει. Ποτέ δεν έχω πάρει ένα επιτραπέζιό τους που να έχει τον ίδιο μηχανισμό με τον προηγούμενο. Το χρησιμοποιούν με έναν εμφάνταστο τρόπο που μου αρέσει. Μ' αρέσει το θέμα του, δεν έχω να πω πολλά. Ιδιαίτερο παιχνίδι, με ιδιαίτερο θεματάκι. Έτσι, και... Αυτό που μου είχε κάνει εντύπωση και από την άλλη φορά που το είχες πει στα Hidden Gems, μου είχε κάνει εντύπωση, θα ήθελα να το δω κάποια στιγμή. Μου είχε κάνει εντύπωση αυτό που είχες πει τότε, ότι οι μπάντες έχουν ονόματα από επιτραπέζια. Ναι, έχουν ονόματα από επιτραπέζια, παιδιά, ναι, όντως. Έχουν δηλαδή γνωστά επιτραπέζια, τα έχουν πειράξει και τα έχουν βάλει ονόματα από τις μπάντες. Πολύ ωραίο art, να πω, το art είναι φανταστικό.
Έτσι. Οπότε νούμερο 45, Come Together. Ωραία. Νούμερο 45, επιστροφή στις ρίζες. Okay. Επιστροφή στα racing παιχνίδια. Είχαμε ώρα να πούμε ένα racing παιχνίδι. Λοιπόν, πέρσι ήταν στη θέση 30, έπεσε 15 θέσεις και είναι ένα παιχνίδι το οποίο εγώ θεωρώ ότι το κάνει καλύτερο αυτό που κάνει σε σχέση με το Hit. Φόρμουλα D. Όχι. Θα σε βοηθήσω. Γιατί το λέω αυτό, γιατί είναι από την ίδια εταιρεία, από τους ίδιους σχεδιαστές το συγκεκριμένο παιχνίδι. Είναι με ποδηλασία. Αχ, μου το έχει ξαναναφέρει, αλλά δεν το θυμάμαι. Δεν θα πάρεις πόντο. Δεν θα πάρω πόντο, όχι. Είναι το Flamme Rouge. Flamme Rouge, ναι. Το Flamme Rouge είναι ένα παιχνίδι με ποδήλατα. Πολύ γνωστό. Είναι από τους ίδιους σχεδιαστές που έχουν κάνει και το Hit. Και έχουμε. Ο κάθε παίκτης δεν έχει ένα ποδηλάτι, έχει δύο, έχει μια ομάδα ποδηλατών. Έχει τον Sprinter και τον Roulette. Ο ένας, ας πούμε, κάνει πιο απότομες και πιο γρήγορα ξεπετάγματα από τον άλλον, και ο άλλος είναι αυτός που δίνει το tempo, δίνει το ρυθμό. Στο παιχνίδι λοιπόν έχουμε τους δύο ποδηλάτες, έχουμε δύο deck με κάρτες, κάθε φορά τραβάμε 4, διαλέγουμε μία, τη βάζουμε κρυφή μπροστά μας και οι υπόλοιπες 3 φεύγουν ανοιχτές και μπαίνουν κάτω από το deck. Άρα ουσιαστικά, να το πω έτσι, όταν τελειώσει το deck θα τις ξαναπάρεις, θα τις ξανανακατέψεις. Ναι. Αφού διαλέξεις για τον έναν, διαλέγεις και για τον άλλον. Μόλις όλοι οι παίκτες διαλέξουν, τότε ανοίγουν τις κάρτες και και εκπληρώνονται όλες ταυτόχρονα από τον πρώτο προς τον τελευταίο. Εκεί λοιπόν το παιχνίδι, εκτός το γεγονός ότι θα παίξω μια κάρτα και ξέρω ότι θα κινηθώ τόσο ή τόσο, υπάρχει και η ψυχολογία στη μέση. Πρέπει περίπου να ψυχολογήσω πώς θα κινηθείς, έτσι ώστε να εκμεταλλευτώ εγώ την κίνησή σου πιθανόν. Γιατί το παιχνίδι έχει slipstreaming. Δηλαδή πάω και μπαίνω πίσω από έναν άλλο ποδηλάτι για να με βοηθήσει να πάρω την ροή του. Όπως είναι και στους κανονικούς αγώνες. Και στους κανονικούς αγώνες όμως και το που συμβαίνει αυτό. Και επίσης ένα πολύ βασικό που έχει. Τα χαλάσαμε όλα. Επίσης ένα πολύ άλλο βασικό που έχει είναι ότι ναι, μπορεί να είμαι πρώτος και να οδηγώ τον αγώνα. Ο πρώτος όμως, αυτός που τρώει τον αέρα πάνω του, τρώει κούραση. Έχει ένα deck με κάρτες κούρασης, παίρνεις και βάζεις. Κάθε φορά που είσαι πρώτος στο pack, βάζεις κάρτα κούρασης. Άρα ξέρεις ότι κάποια στιγμή οι κάρτες κούρασης είναι πιο χαμηλές, είναι διάρρες. Ναι. Άρα κάποια στιγμή μπορεί να ξέρεις ότι θα σου έρθουν αυτές. Για να μαζέψεις πολλές, κάποια στιγμή θα κλατάρει. Δεν θα ξεμείνεις από δυνάμεις, θα τερματίσεις, αλλά θα τερματίσεις τελευταίος. Και είναι τέλειο για τουρνουά. Είναι τέλειο για να παίζεις, ας πούμε, για παράδειγμα, εμείς είχαμε ξεκινήσει, παίξαμε το Γύρο της Γαλλίας, 19 αγώνες, ενδιάμεσα είχε και rest days και τέτοια. Καταπληκτικό παιχνίδι, πάρα πολύ απλό σε κανόνες. Οι κανόνες εξηγούνται σε 5 λεπτά μέχρι και σε ένα 5χρονο παιδί. Είναι απλούστατη, γελή, αλλά θέλει μετά, είναι αυτό το σημαντικό, να καταλαβαίνεις περίπου πώς θα κινηθεί ο άλλος, για να εκμεταλλεύεσαι και τους άλλους και την πίστα. Γιατί έχει κάτι φορές, έχει ανηφόρες, σε κάποια σημεία κουράζονται πιο πολλοί αθλητές, έχει τέτοια πράγματα. Ας πούμε στην κατηφόρα έχει ένα έξυπνο μηχανισμό ότι η πιο μικρή κίνηση που θα κάνεις σε κατηφόρα είναι 5. Ναι. Άρα και διάρα κάρτα να παίξω θα κουνηθώ 5. Ναι. Άρα ίσως οι κάρτες κούρασης. Μπράβο, οι κάρτες κούρασης είναι ευκαιρία ίσως να τις παίξεις στην κατηφόρα. Έχει τέτοια πραγματάκια. Νούμερο 45 λοιπόν, Flamme Rouge. Λοιπόν, νούμερο 45 του Γιάννη. Είναι ένα παιχνίδι με ιδιαίτερο artwork, έχει ασπρόμαυρο artwork, το έχει παρουσιάσει και στο κανάλι, μπορείτε να το τσεκάρετε. Λέγεται Escape the Dark Sector. Πάμε Δημήτρη, νούμερο 44. Λοιπόν, νούμερο 44 είναι ένα two-player game. Ωραία. Το οποίο όμως μπορεί οι κάρτες του μπορούν να προσθεθούν και στο μεγάλο του αδερφάκι. Είναι και expansion και standalone. Είναι το Wingspan Asia. Μπράβο. Δεν το κάνουν πολλά παιχνίδια γι' αυτό και ο Γιάννης το βρήκε κατευθείαν. Ναι, με κάψες λίγο. Είπα να το βάλω γιατί είναι standalone game. Ναι. Έτσι, γι' αυτό το λόγο το έβαλα, ας πούμε, στη λίστα. Γιατί. Εντάξει, μου έχεις πει ότι προτιμάς να παίζεις με την Άννα αυτό παρά το κανονικό. Αυτό πάνω από τώρα. Δηλαδή, όταν είναι να παίξουμε Wingspan, πια και είναι να παίξουμε με 2 παίκτες, παίζουμε το Wingspan Asia. Όταν είναι να παίξουμε με παραπάνω, μπορεί να πάρω και τις κάρτες από το Wingspan Asia, να τις προσθέσω στο κανονικό και να παίξουμε με παραπάνω παίκτες. Ωραία.
Αυτό που μου αρέσει στο Asia είναι ότι σου βάζει ένα extra board. Έχουμε ένα πολύ ωραίο playthrough με το Γιάννη που έχουμε κάνει στο κανάλι. Τσεκάρετε το. Και έχει area control. Η διαφορά που έχει με το απλό το Wingspan είναι ότι βάζεις πάνω σε κάθε θέση που είναι να βάλεις κάρτα ένα σύμβολο. Εγώ έχω ας πούμε τα μαύρα, ο άλλος έχει τα άσπρα. Και κάθε φορά που παίζεις μια κάρτα σε μια θέση, παίρνεις αυτό το σύμβολο και ανάλογα με το τι το τάισες, δηλαδή τι τάισες το πτηνό για να το βάλεις σε εκείνη τη θέση ή ας πούμε σε ποια θέση είναι ή διάφορα άλλα ρε παιδί μου που έχει, πώς το λένε, prerequisites, προαπαιτούμενα που έχει για να μπορέσεις να βάλεις αυτή τη θέση πάνω στο board. Βάζεις το συμβολάκι σου και στο τέλος του παιχνιδιού, όποιος έχει τα περισσότερα πάνω και μάλιστα όποιος έχει και τη μεγαλύτερη συνεχόμενη σειρά με αυτά τα σύμβολα, γιατί προσπαθείς να κάνεις αυτό, παίρνει και εξτρά πόντους. Πολύ καλό, πολύ ενδιαφέρον, δηλαδή είναι το κλασικό, το κλασικό gameplay του Wingspan, απλά σου προσθέτει και αυτό που το κάνει ακόμα πιο ενδιαφέρον, ένα εξαιρετικό επίσης two-player game. Μάλιστα. Δεν το έχω παίξει. Θα ήθελα. 44 Wingspan Asia. Στο νούμερο 44, ένα παιχνίδι που έρχεται από το παρελθόν σχετικά. Ήταν στη θέση 31 πέρσι, έπεσε 13 θέσεις. Ένα παιχνίδι του Martin Wallace. Όπα. Δεν ξέρω αν το ξέρεις βέβαια. Με τρένα. Όχι. Με αυτοκίνητα. Με αυτοκίνητα. Με τίποτα. Είναι το Automobile. Το Automobile είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει να κάνει με την παραγωγή αυτοκινήτων. Είμαστε αυτοκινητοβιομηχανίες. Να φανταστώ παλιά. Έτσι. Γιατί ο Μάρτιν Wallace το έχει αυτό λίγο. Ναι, είναι εποχή στα επίπεδα. Τα παλαιικά, ναι. Ναι. Είμαστε αυτοκινητοβιομηχανίες και ξεκινάμε σιγά σιγά, φτιάχνουμε τα αυτοκίνητά μας. Το παιχνίδι είναι οικονομικό, Μάρτιν Wallace. Είναι σκληρά οικονομικό παιχνίδι και είναι παιχνίδι και για σκληρά νεύρα, αλλά μπορεί να βγάλει φοβερές παρτίδες. Ξεκινάμε λοιπόν να φτιάχνουμε αυτοκίνητα, όπως είπαμε είναι έτσι πιο παλιά αυτοκίνητα και μπορεί κάποιος να ξεκινήσει και να έχει και δεύτερο εργοστάσιο και ούτω καθεξής. Όμως αν κάποιος αρχίζει και επενδύει και βγάλει πιο καινούργια αυτοκίνητα με πιο καινούργια τεχνολογία κλπ, τα αυτοκίνητα του θα φύγουν πρώτα. Επίσης υπάρχουν απαιτήσεις κάτω στο πόσα αυτοκίνητα θα αγοραστούν κλπ. Άρα μπορεί εσύ να έχεις 2 εργοστάσια και να βγάζεις πολλά αμάξια και να πεις θα γεμίσω την αγορά με τα αμάξια μου και θα πουλήσω, δηλαδή έβγαλα 10 αμάξια αυτό το γύρο, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, θα πουλήσω τα 6-7, θα πάρω λεφτά. Ναι, αλλά αν οι άλλοι σε έχουν προσπεράσει και βγάζουν καλύτερα αμάξια από σένα, πιο καινούρια, πολλοί αγοραστές θα πάρουν τα δικά τους. Άρα θα αρχίσουν να σου ξεμένουν. Και εκεί μου άρεσε πάρα πολύ. Έρχεσαι στη δύσκολη θέση να αποφασίσεις εάν θα κλείσεις κάποια εργοστάσια σου. Και αν θα τα κάνεις ουσιαστικά πτώχευση για να γλιτώσεις από τα χρέη που έχουν και να γλιτώσεις από όλα αυτά που σε τραβάνε πίσω, έτσι ώστε να πας και εσύ στο μέλλον και να βγάλεις και εσύ πιο καινούρια. Και υπάρχει ένα μόνιμο racing στοιχείο, ποιος θα βγάλει θα έχει το πιο τεχνολογικά ανεπτυγμένο εργοστάσιο, το καλύτερο αυτοκίνητο. Παιδιά, δεν υπάρχει. Πρέπει να ζυγίζεις συνέχεια τους αντίπαλους παίκτες. Πρέπει να βλέπεις συνέχεια τι γίνεται στην τρέχουσα αγορά. Ωραία. Πρέπει να βλέπεις συνέχεια τι παίζει με τους αγοραστές. Φανταστικό παιχνίδι. Πολύ cutthroat. Ναι, παιχνίδι Γιάφκας. Εκεί παίχτηκε. Εξαιρετικό. Να φανταστώ ότι είναι λίγο σπάνιο. Είναι out of print. Είναι out of Γιατί print. Δεν το έχω ακούσει. Έχει 2 εκδόσεις, νομίζω, και οι 2 είναι out of print. Ναι. Αλλά είναι φανταστικό παιχνίδι. Δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος, ο Μάρτιν Wallace, με εκπλήσει κάθε φορά. Είναι από τους σχεδιαστές που είχα αργήσει να παίξω επί τραπεζιά του. Είχα παίξει κάποια έτσι εδώ και εκεί, αλλά όποτε παίζω, εκτιμώ παραπάνω ακόμα και τα προηγούμενα που έχω παίξει τα δικά του. Φοβερός άνθρωπος. Δηλαδή, ο τρόπος που σχεδιάζει είναι φανταστικός. Νούμερο 44 λοιπόν, Automobile. Λοιπόν, πάμε και στο 44 του Γιάννη. Είναι ένα legacy game που λέγεται Quick Fight. A legacy game. Γιάννη. Προχωράμε. Πραγματικά. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Νούμερο 43. Ναι. Νούμερο 43. Λοιπόν, νούμερο 43 είναι ένα παιχνίδι που είναι
πίσω από τον Γιάννη. Δεν γυρνάω. Όπως τα περισσότερα δηλαδή είναι πίσω του. Σωστά. Δεν είναι μπροστά του. Ναι. Έχει και κάποια μπροστά. Έχει κάποια εκεί. Ναι, έχει κάποια εκεί. Είναι σχετικά χαμηλά γιατί έχω καιρό να το παίξω, δυστυχώς. Είναι ένα παιχνίδι πολυόμινο. Το οποίο είναι σε ένα έτσι μεγάλο κουτί, έχει ωραία περιεχόμενα μέσα, έτσι είναι ποιοτικό. Φοβάμαι τώρα, θα με περάσει, δεν μπορώ να πω άλλα. Έχει ένα νησί με γάτες. Ρε φίλε, τι να πω, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Είναι πολυόμινο μέχρι εκεί, έπρεπε να μείνω εκεί. Το είπα τώρα, πες το. Isle of Cats. The Isle of Cats. Λοιπόν, The Isle of Cats. Νησί με γάτες, πες και τι άλλο. Πες, υπάρχουν ελουροειδείς σε αυτό το παιχνίδι. Κάνε το λίγο πιο vague. Πολύ γνωστό παιχνίδι. Όταν είχε κυκλοφορήσει είχε κάνει πολύ ντόρο και γενικά και εξωτερικό και εδώ. Όντως. Έτσι. Νομίζω ότι είναι από τα καλύτερα πολυόμινο που υπάρχουν εκεί έξω. Ναι, θα τολμούσα να το πω. Αυτό που κάνει, το κάνει πάρα πολύ καλά. Έχει ένα πολύ ωραίο artwork, πολύ ποιοτικά περιεχόμενα. Έχει το κλασικό μηχανισμό που τα πολυόμινα είναι στο κέντρο και ανάλογα με το τι κάρτες έχεις και τα λοιπά μπορείς να πάρεις συγκεκριμένα πράγματα και θα πρέπει να τα βάλεις πάνω στο πλοίο σου γιατί στην ουσία προσπαθείς να σώσεις κάποιες γάτες από ένα νησί, ξέρω εγώ, που έρχεται ένας κακός σε κάποιες μέρες. Έτσι. Το ενδιαφέρον που έχει και για μένα είναι αυτό που το κάνει τόσο καλό παιχνίδι είναι το drafting που υπάρχει. Υπάρχει drafting στοιχείο με τις κάρτες στην αρχή που εκεί είναι όλο το παιχνίδι, παιδιά. Δηλαδή ούτε το πολυόμινο ούτε αυτό είναι το βασικό το πολυόμινο, αλλά το drafting στην αρχή είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί παίζει ρόλο και από τις κάρτες που θα κατεβάσεις σε κάποια φάση ποιος θα βάλει πρώτος και θα διαλέξει γάτες. Οπότε πρέπει να το έχεις σχεδιάσει καλά. Υπάρχουν κάποιες κάρτες που είναι για το τέλος του παιχνιδιού, υπάρχουν κάποιες κάρτες που σου δίνουν κάποιες ιδιότητες. Δεν θα έλεγα ότι αυτό το παιχνίδι είναι καλό για να το δείξεις σε καινούριους παίκτες. Ναι, έχω ακούσει ότι είναι γενικά βαρύ. Δεν είναι βαρύ. Δεν είναι όμως ούτε τόσο εύκολο. Ναι, okay. Εντάξει, δηλαδή θα ήταν ένα παιχνίδι που θα το έδειχνες σε ένα παίκτη να το πας ένα level πιο πάνω, λίγο παραπάνω. Έτσι. Έχει επίσης, να το πω, έχει καταπληκτικό σόλο και πολύ δύσκολο σόλο. Πολύ δύσκολο σόλο και εγκέφαλο, έχει δυσκολίες, έχει και hard και super hard και τα λοιπά. Η AI που έχει, δηλαδή ο τόμα που έχει, πολλά μπινελίκια. Μάλιστα. Αυτά. Λοιπόν, οπότε νούμερο 43, The Isle of Cats. Γενικά δεν τα πάω καλά πολύ με τα πολυόμινα. Δεν μ' αρέσουν ιδιαίτερα σαν παιχνίδια. Ναι, γενικά με αυτά τα παιχνίδια δεν τα πάω καλά. Δεν μ' αρέσουν ιδιαίτερα. Ίσως από τις κατηγορίες τις λιγότερο αγαπημένες μου. Λοιπόν, νούμερο 43. Ένα παιχνίδι το οποίο πέρσι ήταν στη θέση νούμερο 20, ήταν μέσα στην 20 δηλαδή, έπεσε 23 θέσεις. Για να κάνει αυτό έτσι το έχω βρει, έχω πάρει τον πόντο. Άνετα το βρήκε και έχει πάρει τον πόντο. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι crossover, το έχει αναφέρει ήδη. Σε αυτή τη δεκάδα. Όχι, είναι από τα λίγα παιχνίδια racing που έχει. Είναι The Quest for Eldorado. Ακριβώς. Δεν έχω και πολλά. Υπάρχει και στα ελληνικά. Ναι. Αναζητώντας το Eldorado. Με το καινούριο art. Μπράβο. Η δεύτερη έκδοση. Vincent δηλαδή. Dutrait στο artwork. Rainer Knizia, πώς λέγεται τέλος πάντων, στην σχεδίαση. Ο άνθρωπος που φτερνίζεται και βγάζει με τραπέζια. Καταπληκτικό παιχνίδι, παιδιά. Introduction παιχνίδι, δηλαδή getaway για να βάλεις κάποιον στο χόμπι, αλλά το παίζεις άνετα και οι πιο έμπειροι. Πάρα πολύ ωραίος ο τρόπος και απλός που χρησιμοποιεί το deck building. Racing παιχνίδι, όχι με τον κλασικό τρόπο όπως συνήθως έχουμε, ας πούμε, όπως πριν ποδήλατα ή μηχανοκίνητο. Ναι. Τρέχουμε ποιος θα φτάσει πρώτος στη χρυσή πόλη, το Eldorado. Πάρα πολύ ωραίο, πανέξυπνοι μηχανισμοί, πολύ εύκολο. Τι να πω, ό,τι και να πω για αυτό το παιχνίδι. Είναι λίγο και είναι πολύ, τα έχουμε πει πολλές φορές, τα είπε και ο Δημήτρης όταν το είχε πει, δεν θυμάμαι σε ποια θέση το είχες.
Ψάξτε το οικονομικό επίσης πολύ, δηλαδή με γύρω στα 25 ευρώ έχει το παιχνίδι. Ναι. Είναι... Κάτσε να το δω έτσι τώρα που το λες. Φανταστικό. Κάτσε να το δω τώρα που το λες. Στο νούμερο 43. The Quest for El Dorado. Σίγουρα το είχα πει. Ναι. Είσαι σίγουρος δηλαδή. Yes. Ναι, ήταν στη θέση 63. Ήταν στη θέση 63. Να πω ότι το είχα ελληνική έκδοση αυτό. Την δόρισα την ελληνική έκδοση. Γιατί ήθελα να πάρω την πρώτη την αγγλική. Γιατί ήθελα το expansion και επίσης γιατί μ' άρεσαν πιο πολύ οι κάρτες επειδή ήταν πιο μικρές. Με χαλούσε λίγο το πόσο μεγάλες ήταν οι κάρτες στο καινούργιο. Τέλος πάντων, γούστα είναι αυτά. Στο καινούργιο είναι νομίζω που λέμε μια χαρά είναι και η poker size, νομίζω. Είναι κανονικές. Απλά είναι γούστα αυτά. Ήταν δικά μου γούστα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, οπότε νούμερο 43 του Γιάννη είναι το The Seventh Continent. Δεν ξέρω πολλά για αυτό το παιχνίδι. Ξέρω εγώ, το έχω παίξει. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Adventure solo. Εντάξει, παίζει και με πολλούς παίκτες, αλλά νομίζω το solo είναι που αξίζει. Solo το έχει παίξει ο Γιάννης. Ναι, δηλαδή. Δεν ξέρω, μπορεί να το έχει παίξει και με άλλους παίκτες. Μη λέω χαζομάρες. Ένα παιχνίδι το οποίο αποτελείται περίπου το βασικό κουτί από 1000 κάρτες. Ναι, όπου οι κάρτες είναι τετράγωνες και είναι χάρτης. Δηλαδή. Είμαι σε ένα κομμάτι. Υπάρχουν και κάποιες που έχουν μόνο κείμενο, υπάρχουν κάποιες που είναι μόνο αντικείμενα, έχει και τέτοια, αλλά είναι κυρίως ο χάρτης. Δηλαδή, είμαι σε μια περιοχή και μου λέει αν πάω βόρεια, άνοιξε και κούμπωσε την 400, ξέρω. Άμα πάω κλπ. Το πολύ ωραίο που έχει το παιχνίδι το συγκεκριμένο είναι ότι σου βάζει ένα quest το οποίο δεν ξέρεις πώς ακριβώς δηλύνεται. Υποτίθεται ότι έχεις ξυπνήσει σε μια ήπειρο που δεν ξέρεις ποια είναι η 7η ήπειρος. Και δεν ξέρεις πώς έχεις καταλήξει εκεί και δεν ξέρεις τι σου συμβαίνει. Και προσπαθείς να βρεις τι σου συμβαίνει και πώς θα λύσεις και θα φτάσεις στο τέλος αυτού που σου συμβαίνει. Έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα γιατί έχει συνεχώς challenges να κάνεις το πώς θα προσπεράσεις από το ένα σημείο στο άλλο. Παίζουν καθοριστικό ρόλο τα αντικείμενά σου και πολλά αντικείμενα πρέπει να τα φτιάξεις, να τα συνδυάσεις έτσι ώστε να μπορείς για παράδειγμα να ψαρέψεις. Πρέπει να βρεις, ξέρω εγώ, τι να σε πω, ένα καλάθι και ένα κοντάρι, ξέρω εγώ, για να τα κάνεις. Τέτοιο για να ψαρεύεις, έχει τέτοια πράγματα. Παίζει ρόλο όταν επισκέφτεσαι μια περιοχή παραπάνω από μια φορά, μπορεί να αλλάξουν τα πράγματα. Δηλαδή, αν πας για ψάρεμα σε μια περιοχή, πας για μια φορά, πας δεύτερη φορά, την τρίτη φορά μπορεί να αλλάξει η κάρτα και να σου πει: Ξέρεις τι, τελειώσαν τα ψάρια, φίλε. Σε αυτή τη λιμνούλα ήταν μικρή, ψάρεψες πολλές φορές, τέλος, δεν έχει άλλα ψάρια. Έχει τέτοια πράγματα. Επίσης, έχει ένα αρκετά ωραίο save system, το οποίο όταν αποθηκεύεις κάπου. Ξέρεις σε ποια περιοχή ας πούμε, ουσιαστικά αποθήκευσες, κρατάς μερικές κάρτες, τις κρατάς και όλες οι γύρω-γύρω κλείνουνε, φεύγουν από το παιχνίδι, πάνε στη θέση τους και όταν ξαναξυπνάς είναι σαν να λέγαμε, σαν να ψιλοξέχασες την περιοχή, ας πούμε. Αρκετά θεματικό. Είναι αρκετά θεματικό. Πρέπει να την ανοίξεις πάλι την περιοχή, αλλά μπορεί τα πράγματα να αλλάξουν. Δηλαδή, όταν κάνεις save, μπορεί μια περιοχή, για παράδειγμα, να είχε ρε παιδί μου ζώα και τα τρόμαξες και έφυγαν. Την επόμενη φορά μπορεί να επιστρέψουν. Έχει τέτοια πραγματάκια. Ωραία. Το κακό που έχει το παιχνίδι είναι ότι όταν σου τελειώσει το deck, το αρχικό που παίζεις, και θα ξαναμπεί το deck για να παίξει δεύτερη φορά, έχεις κάποιο είδους κατάρες, ας πούμε, υποτίθεται καταραμένος και εσύ εκεί. Εάν βγούνε μία-δύο, πεθαίνεις και χάνεις όλο το progression. Και πρέπει να ξαναξεκινήσεις τα πάντα από την αρχή. Αυτό είναι το πολύ κακό. Βέβαια, έχουν βγάλει ένα mode που το διορθώνει αυτό. Ωραία. Και νομίζω ότι το καινούριο παιχνίδι, το 7th. Όχι Continent, κάπως αλλιώς λέγεται. Ένα καινούριο. Λένε ότι το έχει διορθώσει ακόμα πιο πολύ. Πολύ ωραία solo εμπειρία, αλλά αυτό το πράγμα σε ξενερώνει. Αυτό το complete reset. Ναι. Μου σπάσε τα νεύρα εμένα. Και έχουν κάνει τραγικό λάθος να το πω. Έχω πάρει λίγο παραπάνω χρόνο, αλλά να το πω. Όταν πάρεις το βασικό πακέτο, σου βάζει να παίξεις την πρώτη αποστολή. Κάπως λέγεται, τώρα δεν θυμάμαι. Αλλά και σου λέει να παίξει αυτή πρώτη. Σε καμία περίπτωση. Είναι η πιο δύσκολη από όλες. Είναι πιο δύσκολη και πιο περίπλοκη. Μα υποτίθεται ότι η πρώτη είναι introductory, ξέρω. Θα σε ξενερώσει. Πρέπει να παίξεις άλλη. Διάλεξε μια οποιοδήποτε άλλη. Μην παίξεις αυτή για πρώτη. Είναι αλήθεια το πιο περίεργο. Μάλιστα. Ένα πολύ ωραίο στοιχείο να πω που μου άρεσε στο παιχνίδι. Έτσι. Σαν easter egg είναι. Είναι μια κάρτα και έχει πάνω διάφορα πράγματα, ρε παιδί μου, και λες να πάω βόρεια, νότια. Μπορεί να παρατηρήσεις και έχει και μεγεθυντικό φακό, αν θες. Κάπου στα χόρτα έχει ένα νούμερο γραμμένο πάλι με πράσινο και δεν φαίνεται. Και αν το παρατηρήσεις, μπορεί να δεις: όχι, δεν έχει νούμερο εδώ. Και λέει, ας πούμε, ξέρω, το 110. Πας στην κάρτα 110, την ανοίγεις και σου λέει: είδες μέσα στα χόρτα κάτι, το ψάξες και κάτι βρήκες. Έλα, ρε.
Έχει τέτοια κρυφά πραγματάκια μέσα στις κάρτες. Αυτό μου άρεσε πολύ. Ήταν πολύ ωραίο. Και μετά κάθεσαι μία μήνυ και τις κοιτάς, τις παρατηρήσεις. Λες, μήπως κάτι μου ξέφυγε. Πολύ ωραία στοιχεία έχει. Έχει. Θα μπορούσε να είναι πολύ καλύτερο απλά. Δηλαδή, χάθηκε μια πολύ καλή ευκαιρία. Για να δούμε αν συμφωνεί και ο Γιάννης με αυτά που είπες. Για να δούμε. Και είπα πολλά. Δεν πειράζει. Λοιπόν, 42. Έτσι κι αλλιώς αυτό το top είπαμε το κάνουμε για να συζητάμε. Ναι, δεν το κάνουμε για να τελειώνουμε γρήγορα. Λοιπόν, Λοιπόν, νούμερο 42 είναι ένα παιχνίδι από την Thunderworks Games. Ένα παιχνίδι που είναι από τα σχετικά πιο άγνωστά της παιχνίδια. Μ' άρεσε πάρα πολύ εμένα. Έχει έτσι ένα θέμα, είσαι σε μια φυλακή. Είσαι σε φυλακή. Είσαι σε φυλακή, ναι. Περίμενε. Και παίρνεις το ρόλο μιας συμμορίας. Περίμενε. Παίρνεις το ρόλο μιας συμμορίας. Φάνταση φυλακή. Φάνταση φυλακή, ναι. Αφού για Thunderworks είναι στον κόσμο του στον κόσμο του role player. Πώς λέγεται όμως τώρα. Δεν θα του δώσω αν δεν το βρει. Εντάξει, είπαμε. Βρήκε αρκετά, αλλά είπαμε. Να μην γυρίσω τώρα να δω. Να μην γυρίσεις. Να μην γυρίσω, είναι εδώ πίσω. Κάπου εδώ είναι. Να μην γυρίσεις. Αχ, πώς λέγεται. Αν το πάρει το ποτάμι. Lock up. Ναι, ρε να πάρει. Λοιπόν, είναι ένα παιχνίδι που φυσικά μ' άρεσε θεματικά. Γι' αυτό και μου κίνησε την περιέργεια να το κοιτάξω λίγο καλύτερα. Και αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ είναι ότι είναι στην ουσία worker placement. Φυσικά, ο αγαπημένος μου μηχανισμός, το έχετε καταλάβει. Και όμως όταν παίζεις με άλλους, δηλαδή όταν παίζεις από 3 παίκτες και πάνω θα πω, γιατί αυτό το παιχνίδι για μένα δεν είναι για 2 παίκτες, δεν ξέρετε, ούτε καν, θέλει 30, 40, εκεί λάμπει το παιχνίδι και είναι ίσως σε αυτή τη θέση γιατί δεν το έχω παίξει πολύ συχνά με πολλούς παίκτες. Το παίζω συνήθως solo, όπου έχει ένα οτόμα που είναι φοβερό το οτόμα. Έχει και αυτό δυσκολίες, είναι στα top solo μου παιχνίδια. Πριν από 2 χρόνια ακόμα είναι στα top solo μου παιχνίδια. Λίγο πιο κάτω αυτή τη φορά, όχι στη δεκάδα, αλλά είναι στα top, ρε παιδί μου. Το ενδιαφέρον που έχει είναι ότι όλοι οι εργάτες έχουν μια δύναμη. Έχεις μπροστά σου τη συμμορία σου, που ξεκινάει από τον πιο δυνατό, ας πούμε, μπορεί να έχει 5, ξέρω εγώ, και να φτάσει στον άσο και θα φτάσει και σε έναν που έχει δύναμη ανάλογα με το πόσα κυβάκια μαζεύεις κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Έχεις δικαίωμα κάποιους συγκεκριμένους από αυτούς, όχι όλους, να μην, όταν τους προσθέτεις, να τους βάλεις απ' την άλλη και να μην βλέπει ο άλλος τι δύναμη έχει. Οπότε, όταν πηγαίνεις σε μια περιοχή και τον βάζεις κάποιον και τον έχεις γυρίσει και πρέπει να, στο τέλος, αφού θα έχουν βάλει όλοι τους εργάτες να κάνουν resolve την κάθε περιοχή, μπορεί ο άλλος να βρεθεί προεκπλήξεως με αυτό που έχεις βάλει και να του κλέψεις τις προμήθειες από εκείνη την περιοχή. Πέφτει ξύλο στη φυλακή. Ναι. Λοιπόν, ναι. Πάρα πολύ. Αυτό ήταν το πιο ενδιαφέρον που με τράβηξε στο παιχνίδι. Στο solo το βγάζει πάρα πολύ καλά γιατί είσαι εναντίον των φρουρών της φυλακής και οι φρουροί σου έχουν κάποιες κάρτες που είναι γυρισμένες ανάποδα και δεν ξέρεις τι θα τύχει. Έτσι, οπότε εκεί που είσαι έτοιμος, λες εντάξει ρε παιδί μου, μια χαρά είναι η δύναμή μου, είμαι σίγουρος ότι το έχω, ας πούμε, σε αυτήν την περιοχή, σου γυρνάει μια κάρτα από τους φρουρούς και πάρ' τα εκεί πέρα και δεν παίρνεις τίποτα. Σε κάποιες περιοχές έχει compensation το παιχνίδι, δηλαδή θα σου δώσει κάτι, αλλά θα είναι αυτό πολύ λίγο σε σχέση με αυτό που θα ήθελες να πάρεις. Προσπαθείς να μαζέψεις υλικά, προσπαθείς να κάνεις συμμαχίες με άλλους από τη φυλακή, δηλαδή που αντιπροσωπεύονται με κάρτες που τις παίρνεις και σου δίνουν κάποιες ιδιότητες. Έχει κάποιους endgame στόχους. Είναι για μένα αν και δεν το είχα στα κρυφά διαμαντάκια, δεν θυμάμαι. Μπορεί να το είχα στα κρυφά διαμαντάκια. Είναι για μένα από μια πολύ γνωστή εταιρεία ένα κρυφό διαμαντάκι αυτής της εταιρείας. Lock Up, a Role Player Tale, στην θέση 42. Πολύ ωραία. Στη θέση 42 είναι ένα παιχνίδι που πέρσι ήταν στη θέση 19. Έπεσε 23 θέσεις, δηλαδή ήταν μαζί με το Quest for Eldorado και πέσανε μαζί. Ήταν μέσα στην 20. Είναι ένα παιχνίδι του Alexander Pfister.
Μικρό παιχνίδι. Oh my goods. Μπράβο. Ναι. Είναι το Oh my goods. Δεν έχει και πολλά μικρά παιχνίδια, Ναι. το θεωρώ από τα καλύτερα παιχνίδια που μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα με μια τράπουλα. Εξαιρετικό παιχνίδι, πολύ Συμφωνώ. ωραίο. Μια φορά το έχω παίξει, συμφωνώ. Πολύ ωραίο και το solo. Επίσης, αν χρησιμοποιήσει κάποιος και τα expansion, το παιχνίδι αλλάζει αρκετά προς το καλύτερο. Το Oh My Goods λοιπόν είναι ένα παιχνίδι όπου έχουμε μπροστά μας κάποιες βιοτεχνίες και προσπαθούμε αυτές τις βιοτεχνίες με έναν push your luck μηχανισμό. Ανοίγει μια αγορά υλικών το πρωί, βλέπουμε τι υλικά υπάρχουν διαθέσιμα και πρέπει να στείλουμε τους εργάτες μας να δουλέψουν και ανάλογα το πόσο θέλουμε να πουσάρουμε την τύχη μας ή όχι, μπορούμε να το βάλουμε να δουλέψει full ή να δουλέψει τεμπέλικα. Ναι. Θα βγάλει πιο πολλά υλικά εννοείται στο full, αλλά σε περίπτωση που κάτι δεν πάει καλά και ανοίξει η απογευματινή αγορά και δεν βγουν τα υλικά που απαιτούνται για να δουλέψουν οι βιοτεχνίες, δεν θα βγάλουμε καθόλου παραγωγή. Μπορείς φυσικά από το χέρι σου, αν έχεις τις ανάλογες κάρτες, να πληρώσεις. Και μου αρέσει γιατί έχει κάρτες που είναι πολλαπλών χρήσεων. Δηλαδή μπορείς και να τη χτίσεις για αυτό που δείχνει την κάρτα και να τη χρησιμοποιήσεις για το υλικό της. Και το φανταστικό επίσης που έχει είναι οι αλυσίδες παραγωγής και πώς κομπάρουν η μία βιοτεχνία με την άλλη. Δηλαδή, αν δουλέψει για παράδειγμα το τουβλοποιείο, θα φτιάξει τούβλα σε αυτό το γύρο. Και σου λέει, αν στα χέρια σου έχεις κάρτες πυλού, μπορείς αφού δούλεψε, η αλυσίδα παραγωγής σου λέει, όσες κάρτες πυλού ξεσκαρτάρεις, τόσα εξτρά υλικά θα πάρεις. Και κουμπώνουν πάνω σε αυτή την βιομηχανία και τα resources που μαζεύεις έχουν και το ανάλογο κόστος. Και μπορείς σε πιο δίπλα βιοτεχνία. Υποτίθεται ότι είμαι πιο παλιά εποχή. Στην πιο δίπλα βιοτεχνία μπορεί, ας πούμε, για παράδειγμα, να απαιτούνται τούβλα και κάτι άλλο για να φτιάξεις κάτι άλλο. Και μπορεί, αν ενεργοποιηθεί, να παίρνεις υλικά από τη μία βιοτεχνία, να τα βάζεις στην άλλη και από αυτήν να τα πηγαίνεις στην πιο δίπλα. Και τα υλικά ουσιαστικά αναβαθμίζονται. Παίρνουν αξία. Και με αυτόν τον τρόπο, με τα υλικά σου και με την αξία τους, πληρώνεις για να χτίσεις καινούριες βιοτεχνίες. Είναι πόντι νίκης για το τέλος του παιχνιδιού. Και αυτό που κάνει μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ απλό στους κανόνες του. Είναι πολύ απλός ο τρόπος που παίζει. Αλλά είναι τόσο ωραίο και τριγκαδόρικο και με πολλούς παίκτες, αλλά και στο solo. Στο solo έχει ένα καμπεϊνάκι μικρό έτσι με κάποιες κάρτες. Διαβάζεις ένα story και σου βάζει να κάνεις κάτι. Το βρίσκω εξαιρετικό. Μου αρέσει πάρα πολύ. Το έχω παίξει πολύ solo. Όχι για να είναι στα solo μου τα top μου solo, αλλά είναι από τα solo που έχω ευχαριστηθεί περισσότερο. Νούμερο 42, Oh My Goods. Έχει και μηδενικό στήσιμο, έτσι, οπότε στείνεται εύκολα. Λοιπόν. Μία συμβουλή για όσους πιθανόν το έχουν το παιχνίδι κλπ. Ο ίδιος ο Αλεξάνδερ Φίστερ προτείνει όταν το παίζουμε, οι κάρτες κανονικά όταν τη γυρνάς από την πίσω πλευρά υποδηλώνουν αγαθά που μπαίνουν πάνω στις βιοτεχνίες. Δηλαδή λες, αυτή η βιοτεχνία πήρε ένα αγαθό, παίρνεις μια κάρτα, τη γυρνάς ανάποδα και τη βάζεις εκεί πάνω. Προτείνει ο ίδιος ο δημιουργός αντί για τις ίδιες τις κάρτες να τα βάζουμε κυβάκια, να χρησιμοποιούμε κάτι άλλο. Έτσι ώστε να μην παγιδεύονται κάρτες. Κάνει το παιχνίδι πολύ καλύτερο. Έτσι το είχαμε παίξει εμείς, το θυμάμαι. Λοιπόν, νούμερο 42 του Γιάννη. Είναι ένα παιχνίδι που το ξέρω, αλλά μέχρι εκεί ρε παιδί μου δεν ξέρω ούτε πώς παίζει. Το έχω δηλαδή σαν εικόνα. Είναι το Endeavor Age of Sail. Και εγώ το έχω σαν εικόνα, δεν το ξέρω καθόλου. Το μόνο που ξέρω είναι από την εταιρεία που έχει βγάλει το In the Hall of the Mountain King, δηλαδή αυτή τη σειρά, και νομίζω ότι πρέπει να είναι και ο ίδιος ο σχεδιαστής, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε, νούμερο 42 Γιάννη, Endeavor Age of Sail. Λοιπόν, και πάμε στο τελευταίο μας για αυτή τη δεκάδα, στο νούμερο 41. Είναι ένα παιχνίδι του Stefan Feld. Έτσι. Ένα παιχνίδι που είναι από τα, θα έλεγα, medium προς heavy παιχνίδια του. Έχει αρκετά τέτοια ο Feld. Δεν ξέρω αν το ξέρεις, δεν το έχουμε παίξει. Έχει έτσι ένα ιδιαίτερο, ας πούμε, fantasy theme. Έχει και μια ολόκληρη ιστορία, όλο το θέμα, ας πούμε, του παιχνιδιού. Είναι με μια φλόγα, πώς να το πω τώρα, δηλαδή προσπαθώ να το περιγράψω λίγο. Τέλος πάντων, δεν το ξέρεις, λέγεται Bonfire το παιχνίδι. Ναι, το ξέρω σαν παιχνίδι, δεν ξέρω καθόλου τι είναι. Έτσι, το Bonfire ήταν βασικά ψηλοανακάλυψη της Άννας, δηλαδή υπήρχε μια περίοδος που το βλέπε
Της το εμφάνιζε εκεί, ας πούμε, στο Instagram κάποιοι εκεί που και της άρεσε σαν παιχνίδι. Εγώ κάτσε να τσεκάρω. Τι μου λέει η Άννα συνέχεια, ένα bonfire, ας πούμε. Κάθομαι το τσεκάρω εγώ και λέω, αυτό καλό φαίνεται. Ξέρεις, ήμουνα σε τέτοια φάση. Δεν είναι καθόλου ελαφρύ, δεν είναι ελαφρύ παιχνίδι. Έτσι. Έχεις μπροστά σου ένα προσωπικό board, το οποίο έχει κάποια, πώς θα το πω, όχι gimmicks μωρέ, δηλαδή έχεις κάποια συγκεκριμένα πράγματα που πρέπει να κάνεις. Δηλαδή έχεις πάνω στο board κάποια πράγματα, κάποιες πύλες που πρέπει να βάλεις, οι οποίες πρέπει να μπουν από αριστερά προς τα δεξιά, όπως τις βάζεις. Ωραία. Δηλαδή την πρώτη θα τη βάλεις από εδώ και πρέπει να ακολουθούν οι άλλες. Και μετά έχεις κάποια upgrades που πρέπει να βάλεις πάνω σε αυτές τις πύλες, οι οποίες πρέπει να πάνε από δεξιά προς τα αριστερά. Και για να μπορέσεις να τα ενεργοποιήσεις και να πας τους εργάτες, ας πούμε, προς τα εκεί, για να ενεργοποιήσεις πράγματα, θα πρέπει να έχει ολοκληρωθεί και η πύλη και αυτό που έχεις να βάλεις. Οπότε, από τη μία γεμίζεις με τις πύλες, αλλά δεν μπορείς να τις ενεργοποιήσεις ακόμα, γιατί πρέπει να φτάσουν και τα σύμβολα από την άλλη. Μάλιστα. Πολύ ωραίο, δηλαδή, puzzle αυτό που σας περιγράφω τώρα. Και ο βασικός μηχανισμός του παιχνιδιού, δεν τον έχω πει ακόμα, είναι ότι έχεις κάποια ταϊλάκια που αντιπροσωπεύουν action. Οπότε σε κάθε γύρα έχεις αυτά τα ταϊλάκια και λες, ας πούμε, παίρνω αυτό το ταϊλάκι και αυτό το ταϊλάκι αντιπροσωπεύει ένα διαφορετικό action που είναι είτε να κουνήσεις μια βάρκα που έχεις για να φτάσεις κάπου και να πάρεις κάποια πράγματα, είτε να γυρίσεις το bonfire που έχεις στο κέντρο και να πάρεις επίσης κάποιες προμήθειες, ή να πάρεις κάρτες, ή γενικά να κάνεις ή να πάρεις πύλες, όλα δηλαδή τα διαφορετικά ταϊλάκια αντιπροσωπεύουν ένα action. Ακούγονται λίγο πολλά, σας τα λέω και λίγο έτσι μπλεγμένα. Όμως δένουν με ένα πολύ ωραίο τρόπο και έχεις έτσι μια βαρβάτη Euro εμπειρία, ρε παιδί μου, όπως μας αρέσει, ας πούμε. Πρέπει να το δεις. Όπως το περιέγραψες, δεν με κερδίσεις. Ναι. Είναι παιχνίδι το οποίο κάθεσαι και πρέπει να είσαι από πάνω και να σκέφτεσαι. Έτσι. Δεν έχει πολύ μεγάλο interaction. Πάντως έχει κάποιες προϋποθέσεις που τελειώνει το παιχνίδι. Δεν είναι δηλαδή, έχει σκοράρισμα στο τέλος, αλλά σε κάποια φάση δεν είναι συγκεκριμένη γύρι. Να κάνει trigger, ας πούμε. Κάνει trigger και τελειώνει το παιχνίδι, οπότε έχει και ένα στοιχείο κατά πόσο θες να το τρέξεις, ας πούμε. Μάλιστα. Το παιχνίδι. Λοιπόν, οπότε νούμερο 41, φανταστικό παιχνίδι. Για να λέμε τώρα. Εντάξει, γι' αυτό είναι και αρκετά ψηλά. Bonfire. Μάλιστα. Αγαπάμε Στέφαν Φέλντ. Πάμε. Νούμερο 41 λοιπόν, τελευταίο και για μένα σε αυτή τη λίστα, είναι ένα παιχνίδι που ήταν εκτός εκατοστάδας. Άρα ανέβηκε στο 41. Γιατί είχα πολλά χρόνια να το παίξω. Το έπαιξα φέτος. Θυμήθηκα γιατί μου αρέσει τόσο πολύ, γιατί είναι τόσο απλό, τρέχει πάρα πολύ γρήγορα και τελειώνει σε μισή ώρα. Racing είναι. Όχι, και μπορεί να παίχτει μέχρι και με 7 παίκτες. Seven Wonders. Seven Wonders. Το κλασικό, το πατοπαράδοτο. Για να παίζει καλά με 7 παίκτες δεν παίζουν πολλά παιχνίδια καλά με 7 παίκτες. Και τελειώνει σε μισή ώρα. Ναι. Παιδιά, πολλοί κόσμος λέει ότι είναι πολύ απλό, είναι πολύ έτσι. Και τι έγινε. Τι σας αρέσει, γιατί δεν ξέρω, εμένα μου αρέσει πολύ. Μπορώ άνετα να το δείξω σε καινούριους παίκτες. Στον πρώτο γύρο μπορεί να μην καταλάβουν τίποτα στο πρώτο playthrough. Δηλαδή, εξηγείς λίγο τους κανόνες, δεν καταλαβαίνουν σίγουρα τα επιστημονικά, δεν καταλαβαίνουν λίγο τι παίζει με την αγορά υλικών. Δεν πειράζει. Ξέρεις τι, θα το παίξουμε, θα δεις ένα-δύο γύρους πώς πάει. Και σε 25 λεπτά που θα έχει τελειώσει, σε μισή ώρα, θα παίξουμε δεύτερη παρτίδα στα καπάκια. Ναι. Και τη δεύτερη φορά θα είσαι καλύτερος, θα ξέρεις τι γίνεται. Επίσης, ένα παιχνίδι που αρέσει πάρα πολύ στη γυναίκα μου. Ένα από τα πρώτα παιχνίδια που είχα πάρει στη νέα εποχή επιτραπεζίων. Και ένα παιχνίδι το οποίο ο συνήθως μας κέρδιζε η γυναίκα μου. Έκανε. Ο συνήθως. Νούμερο 41 λοιπόν. All time classic. Νομίζω ότι αξίζει να λεχθεί και για αυτό το παιχνίδι ότι είναι all time classic. Seven Wonders. Πάμε να πούμε και το... Τα 7 θαύματα του κόσμου στα ελληνικά. Ναι, υπάρχει και στα ελληνικά φυσικά. Πάμε να πούμε και το νούμερο 41 του Γιάννη. Δεύτερη ντροπή για αυτή τη δεκάδα του Γιάννη είναι το Dune Imperium. Λοιπόν. Τι! Ναι, ξέρω. Dune Imperium 41. Γιάννη, τέλος. Η επόμενη δεκάδα σου δεν θα εμφανιστεί. Όπως είπαμε. Να τα γράφεις από κάτω από την επόμενη φορά. Λοιπόν, αρνούμε να κάνω μοντάζ αυτό το πράγμα. Τι 41 ρε μας τώρα. Και δεν θα σχολιάσουμε. Εγώ ξέρω γιατί το έχει και ο Γιάννης, γιατί όπως και στο Underwater Cities
Έχει καιρό να το παίξει, δεν το έχει στην. Δεν το έχει παίξει. Γενικά πρέπει να το έχει παίξει 1-2 φορές, ας πούμε. Οπότε και έχει χρόνια από τότε που το έπαιξε. Την πρώτη φορά, μάλλον ήμασταν και μαζί που το έπαιξε. Ναι. Και ήταν ο λόγος που πήγα και αγόρασα το Dune Imperium, γιατί δεν το είχα δοκιμάσει μέχρι τότε. Το έχουμε ανεβάσει αυτό το playthrough στο κανάλι μαζί με τον Αντρέα. Shout out στον Αντρέα. Shout out, Αντρίκο! Κάνει shout out στον Αντρέα. Λοιπόν, ο Αντρέας το έχει φέρει και μας το έχει δείξει μαζί με το Rise of X. Λεπτομέρειες σε ένα άλλο βίντεο. Αρνούμε να σχολιάσω το Dune Imperium στο 41. Αρνούμε. Μόνο αυτό θα πω. Λοιπόν, Ταυτιστικά. Αυτή ήταν η σημερινή μας δεκάδα. Έτσι, πλησιάζουμε παιδιά. Πιστέψτε μας, μπορεί να σας φαίνεται ότι, ρε παιδί μου, έτσι, περνάμε καλά όποτε κάνουμε αυτά τα βίντεο, αλλά πιστέψτε μας, δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο αυτή την περίοδο. Ναι, οπότε, δύσκολο. Περνάμε καλά, όχι δεν περνάμε καλά. Ναι, το να αφιερώσουμε χρόνο είναι πολύ σπάνιο πια για να μπορέσουμε να καταφέρουμε να το βγάλουμε και ελπίζω να το εκτιμάτε αυτό. Ναι. Έτσι. Έχουμε σταματήσει να παίζουμε αυτή την περίοδο γιατί κάνουμε τα βίντεο. Ναι, και ο Γιάννης δηλαδή και με το μοντάζ έτσι παίρνει και κάποια ώρα, οπότε ναι. Λοιπόν, ελπίζουμε να σας άρεσε αυτή η δεκάδα. Κάνουμε μια κουβεντούλα κάτω να μας πείτε όπως κάποιοι γράφουν και τη δική σας. Κάποιοι γράφετε τις δεκάδες σας, μπράβο, συνεχίστε. Να τις γράφετε. Μ' αρέσει πολύ, ξέρεις γιατί βλέπεις, παιδί μου, από κάποιους και τα παιχνίδια που παίζουν, καταλαβαίνεις τι τους gamer είναι με την έννοια τι είδη τους αρέσουν. Ναι. Δεν θα πούμε, εσύ είσαι πιο καλός gamer και τέτοια, όχι. Αλλά είναι τι είδος σου αρέσει. Και βλέπεις ότι μπορεί κάποιο δικό σου να υπάρχει σε μια θέση εκεί κάπου στο 80. Και βλέπεις όλος, παιδί μου, πολλοί γράφουν και σχόλια γιατί το εκτιμάνε ένα παιχνίδι ή γιατί έχεις crossover με κάποιον και τι είναι αυτό. Αυτά μας αρέσουν πολύ. Εγώ τα ευχαριστιέμαι πολύ αυτά τα σχόλια. Θα πω αυτό που δεν λέω ποτέ, να κάνετε like, subscribe στο κανάλι, να μας ακολουθήσετε στο Instagram και στο Twitch. Όχι φούρνη, θα πεινάσει ο κόσμος. Και την επόμενη εβδομάδα τα λέμε στο επόμενο και μη σταματάτε να παίζετε.